Καλησπέρα σε όλους, είμαι ο Παναγιώτης Γαλάνης, είστε στο powerradio.gr. Αυτή είναι η εκπομπή Courtside και σήμερα Δευτέρα, 4 Μαρτίου. Αισίως έφτασε η Άνοιξη, ο Θεός να την κάνει, το κρύο είναι τσουχτερό νομίζω, τουλάχιστον στις περισσότερες περιοχές. Ελπίζω να είστε όλοι καλά. Είμαστε εδώ για να συζητήσουμε άλλη μια πράσινη επικαιρότητα του Σαββατοκύριακου. Είχαμε πάρα πολλά πραγματάκια. Δυστυχώς θα ξεκινήσουμε με μια άσχημη είδηση. Μια είδηση που μας ήρθε σήμερα. Είχαμε την απρόσμενη απώλεια της Ρούξη Δημητρέσκου σε ηλικία μόλις 46 ετών. Άφησε την πνοή της σήμερα στη Ρουμανία όπου διέμενε. Να ευχηθούμε περαστικά στους οικείους της. Είχε και κάποια θέματα υγείας, όπως και να το κάνουμε. Μια απώλεια είναι πάντα πάρα πολύ σημαντική. Μια απώλεια είναι πάνω απ' όλα, η ανθρώπινη ζωή είναι πάνω απ' όλα. Ναι, ο αθλητισμός, ναι τα ποδόσφαιρα, ναι τα μπάσκετ είναι στη ζωή μας, είναι το ενδιαφέρον μας, αλλά σίγουρα όλα αυτά μοιάζουν πάρα πολύ μικρά σε ό,τι έχει να κάνει με την ανθρώπινη ζωή. Είμαστε εδώ λοιπόν στο Courtside να συζητήσουμε ό,τι έγινε το Σαββατοκύριακο σε πράσινα επίπεδα. Είχαμε πάρα πολλά πραγματάκια. Δυστυχώς νομίζω ότι για ένα ακόμη Σαββατοκύριακο δεν είναι και πάρα πολύ καλά τα νέα, κυρίως από το ποδοσφαιρικό τμήμα. Ο Παναθηναϊκός, ο οποίος έφερε μια απρόσμενη, όχι κατά πολλούς απρόσμενη βέβαια, ισοπαλία και έπεσε στη βαθμολογία. Θα τα δούμε όλα αυτά στην πορεία. Εσείς είστε στο powerradio.gr. Όποιος θέλει να επικοινωνήσει μαζί μας μπορεί να το κάνει μέσω της ενότητας chat στο site www.powerradio.gr. Μπορεί επίσης να μας βρει στα social media ή στο YouTube, Instagram, Facebook και Twitter ή πλέον X και είμαστε εδώ να τα συζητήσουμε όλα στην πορεία. Όπως σας έλεγα λοιπόν νωρίτερα, είχαμε ένα Σαββατοκύριακο με πάρα πολύ αγωνιστική δράση για τα πράσινα τμήματα. Ένα Σαββατοκύριακο το οποίο μάλλον πάλι δεν έχει το πιο θετικό πρόσημο. Γενικά να σας πω τι είχαμε που αφορούσε τον Παναθηναϊκό. Είχαμε φυσικά την ισοπαλία μέσα στην Κρήτη για το ποδοσφαιρικό τμήμα. Στο μπάσκετ είχαμε την επικράτηση επί του Κολοσσού 96-73. Στο μπάσκετ γυναικών είχαμε άλλη μία νίκη επί του Γυμναστικού Αθλητικού Συλλόγου Ευνίκου 89-65. Στο βόλεϊ δεν υπήρχε αγωνιστική δράση για την ομάδα του Παναθηναϊκού. Και στο βόλεϊ γυναικών υπήρχε η ήττα 2-3 από τον Απολώνιο. Θα δούμε τι σημαίνουν όλα αυτά για τις ομάδες και για το κάθε τμήμα. Γενικά νομίζω πως το ενδιαφέρον των περισσότερων έχει στραφεί στην ακόμα μία θα έλεγα άσχημη εμφάνιση και ισοπαλία και απώλεια βαθμών του ποδοσφαιρικού τμήματος. Ένα ποδοσφαιρικό τμήμα το οποίο δεν πάει και από το καλό στο καλύτερο ή μία κρύο, μία ζέστη, όπως το δει κανείς, με την έννοια ότι το ποδόσφαιρο που αποδίδει η ομάδα, για μένα τουλάχιστον, δεν είναι το ιδανικό και οι βαθμοί χάνονται σιγά σιγά, κυρίως σε μεγάλα παιχνίδια από ό,τι βλέπω. Σε μεγάλα εννοώ, όχι μεγάλα παιχνίδια, σε παιχνίδια με πιο αδύναμους αντιπάλους, αλλά σε παιχνίδια τα οποία είναι κομβικής σημασίας. Με την έννοια ότι ο Παναθηναϊκός πήγαινε την τελευταία αγωνιστική στην Κρήτη, γνωρίζοντας ότι δεν έχει το περιθώριο για άλλη απώλεια βαθμών. Κάποια αποτελέσματα τον ευνοήσανε, αλλά παρόλα αυτά δεν κατάφερε να ευνοηθεί, να κάνει το καθήκον του, να πάρει μία νίκη που θα μείωνε τη διαφορά εν ώψη play-off. Play-off τα οποία είχαμε την κλήρωση σήμερα. Έχουμε όλα αυτά να τα συζητήσουμε και να τα σχολιάσουμε στο powerradio.gr. Να ξεκινήσουμε λοιπόν τα πράγματα από τα ποδοσφαιρικά. Τα ποδοσφαιρικά τα οποία... Να ξεκινήσουμε λοιπόν τα πράγματα από την ποδοσφαιρική επικαιρότητα. Τα ποδοσφαιρικά τα οποία δεν πάνε και πάρα πολύ καλά για τον Παναθηναϊκό. Ένας Παναθηναϊκός ο οποίος χάνει το ένα παιχνίδι πίσω από το άλλο από βαθμολογικής πλευράς. Οι απώλειες διαδέχονται η μία την άλλη και γενικά το πράγμα θα λέγαμε ότι δεν πάει και ιδιαίτερα καλά. Ο Παναθηναϊκός έχει καταφέρει να μείνει αρκετά πίσω θα έλεγα για τα δεδομένα στο παιχνίδι της κορυφής. Ο Παναθηναϊκός ο οποίος στα 3 τελευταία παιχνίδια με μικρότερους θεωρητικά αντιπάλους μετράει εισάριθμες απώλειες, ενώ τα παιχνίδια με Λαμία, Όφη και το ενδιάμεσο παιχνίδι με την Κηφισιά.
Στο παιχνίδι που έγινε χθες, ο Παναθηναϊκός σίγουρα ήταν κάτω του μετρίου στα δικά μου μάτια. Μόνο προς το τέλος, όταν δηλαδή στράβωσε τελείως το παιχνίδι, προσπάθησε να βγάλει μια αντίδραση και ήρθε μια ακόμη απώλεια βαθμών, η οποία, όπως και να το κάνουμε, έχει απορριθμίσει κάπως τα πράγματα. Θα δούμε σε λίγο βαθμολογίες, θα δούμε το πρόγραμμα των play-off. Έχουμε πάρα πολλά να συζητήσουμε, θα τα δούμε στην πορεία. Να ξεκινήσουμε λοιπόν να ξετυλίγουμε το κουβάρι του παιχνιδιού με τον Όφη. Ο Παναθηναϊκός μέχρι το 35 που βάζει και το γκολ που σημειώνει το ένα και μοναδικό τέρμα που σημειώσει στο πρώτο ημίχρονο είναι κακός. Δεν πατάει καλά στο γήπεδο. Δεν νομίζω πως έχει κάνει κάποια ιδιαίτερη ευκαιρία ή έχει φανεί ιδιαίτερα απειλητικός. Στο συγκεκριμένο παιχνίδι ο Φατίχ Τερίμ λοιπόν επέλεξε τους Ντραγκόφσκι, Βαγιανίδη, Ακαϊντίν, Ούγκο. Ένα δίδυμο το οποίο έχουμε πει και άλλες φορές πως έχει κριθεί για την επίδοση του μέχρι τώρα και δεν βλέπω να κρατάει καθαρή εστία σε κάποιο μάτς. Ο Μλαντένοβιτς ήταν στο άλλο άκρο της άμυνας. Ζέκα, Τσέριν, Μπακασέτας, Παλάσιος, Μπερνάν και Ιωαννίδης ήταν η εντεκάδα για τον Παναθηναϊκό στο συγκεκριμένο παιχνίδι. Ο Παναθηναϊκός, ο οποίος όπως είπαμε μπήκε πάρα πολύ νοθρά στο μάτς, δεν είχε κάποια ιδιαίτερη ευκαιρία και στο 20 λεπτό περίπου μετά από πάσα του Ισέκα, ο Χιμένεθ ήταν αυτός που από το ύψος της μεγάλης περιοχής άνοιξε το σκορ για τους κριτικούς. Μέχρι εκείνο το σημείο ο Παναθηναϊκός δεν υπήρχε κάπου μες στο γήπεδο. Πέρασε ένα τεταρτάκι στο παιχνίδι. Ο Παναθηναϊκός προσπαθούσε να βρει αυτοματισμούς, συνδυασμούς, να βρει χώρο, να βρει κάτι να κάνει εν πάση περιπτώσει. Δεν είχε καταφέρει κάτι ιδιαίτερο. Στο 35 κατάφερε να κάνει το 1-1 μετά από εξαιρετική πάσα του Μπερνάρ προς τον Ιωαννίδη. Ο Μπερνάρ, ο οποίος έχει εξελιχθεί σε μια σταθερά για την ομάδα του Φατίχ Τερίμ. Μια ομάδα η οποία γενικά ψάχνει τα πατήματά της, νομίζω, ακόμα μέσα στο γήπεδο σε γενικές γραμμές. Ο Παναθηναϊκός λοιπόν μέχρι το ημίχρονο δεν δημιούργησε άλλους κινδύνους για την εστία του Όφη. Ευτύχησε να πάει, θα λέγαμε, με το 1-1 στο ημίχρονο και ξεκινώντας το δεύτερο ημίχρονο φαντάζομαι όλοι περιμέναμε τον Παναθηναϊκό να βγάλει κάποια αντίδραση. Η αλήθεια είναι ότι στο δεύτερο ημίχρονο ο Παναθηναϊκός έδειχνε να πατάει λίγο καλύτερα στο χορτάρι. Είχε μια πολύ μεγάλη ευκαιρία στο 55ο λεπτό με τον Ιωαννίδη να πλασάρει και το πλασέ του να πηγαίνει στο δοκάρι. Εκεί νομίζω πως αν είχε γίνει το 1-2, ίσως ο Παναθηναϊκός να είχε βρει τον τρόπο να διαχειριστεί το μάτς, αλλά δυστυχώς δεν έγινε σε εκείνη τη φάση το 1-2 και αντί να γίνει το 1-2, στο 71ο λεπτό, πιο συγκεκριμένα στο 74ο λεπτό, και το αναφέρω έτσι γιατί σε εκείνο το σημείο έγινε ένα απερίσκεπτο μαρκάρισμα από τον Τσέριν, το οποίο ελέγχεται κατά πόσο ήταν ή δεν ήταν πέναλτι. Στο 80ο λεπτό λοιπόν έγινε η εκτέλεση του πέναλτι, ο Ισέκα πέτυχε το τέρμα, ο Ντραγκόφσκι έπιασε την μπάλα αλλά δεν κατάφερε να την αποκρούσει, βρήκε την μπάλα πέφτοντας. Ήρθε λοιπόν το 2-1 στο 80ο λεπτό και το παιχνίδι έμοιαζε να στραβώνει εντελώς για τον Παναθηναϊκό, ο οποίος ευτύχησε 2 λεπτά αργότερα μετά από πάσα του Μαντσίνη. Ο επερχόμενος Ιωαννίδης δεν κατάφερε να βρει την μπάλα. Αμέσως μετά ερχόταν ο Σπόραρ, ο οποίος κατάφερε να πλασάρει. Συνέχισε έτσι την παράδοση που έχει μέσα στην Κρήτη να σκοράρει και ο Παναθηναϊκός ισοφάρισε σε 2-2. Ο Παναθηναϊκός θα μπορούσε να είχε πάρει το μάτς. Στο 88ο λεπτό έχασε μια πολύ μεγάλη ευκαιρία με τον Σπόραρ και μέχρι εκεί νομίζω πως το πράγμα φάνηκε ότι θα στραβώσει οριστικά, ότι ο Παναθηναϊκός δεν θα καταφέρει να κερδίσει. Στο 95ο υπάρχει και μία φάση που ο Παναθηναϊκός ζητάει χέρι, νομίζω πως είναι χέρι. Γενικά μία διαιτησία από την οποία οι πράσινοι έχουν πάρα πολλά παράπονα, μία διαιτησία η οποία φάνηκε να μην είναι στο ύψος των περιστάσεων για ένα τόσο κρίσιμο παιχνίδι και αναφέρω την κρισιμότητα του μάτς φυσικά καθώς ήταν η τελευταία αγωνιστική των play-off, ήταν μια αγωνιστική που θα ολοκλήρωνε την βαθμολογία. Είχαμε και το πέναλτι το οποίο κέρδισε ο Όφη, το οποίο οι πράσινοι διαμαρτυρήθηκαν. Υπάρχει και η φάση των καθυστερήσεων για την οποία οι πράσινοι διαμαρτύρονται για πέναλτι υπέρ τους. Γενικά νομίζω πως το πράγμα ήταν στραβό, το έφαγε και ο Γάιδαρος και πήγε όλο το θέμα άσχημα. Γενικά ο Παναθηναϊκός φάνηκε για ακόμη μια φορά να είναι προβληματικός όσον αφορά
την διαδικασία στην οποία αμήνεται. Σίγουρα στην επίθεση βγάζει κάποιες φάσεις, βγάζει κάποιες κάθετες μπαλιές. Σίγουρα το παιχνίδι δεν είναι ίδιο σε καμία περίπτωση με αυτό που ήταν με τον Ιβάν Γιοβάνοβιτς. Ο Παναθηναϊκός δεν έχει την ίδια στιβαρότητα, θα λέγαμε, στο παιχνίδι του. Δεν έχει την ίδια ομοιογένεια. Βλέπουμε δηλαδή τις γραμμές σε κάποια σημεία του παιχνιδιού να χάνουν την ισορροπία. Βλέπουμε τις αποστάσεις να ανοίγουν. Βλέπουμε πάρα πολλά κενά να δημιουργούνται. Και ο Παναθηναϊκός να το πληρώνει αυτό το πράγμα συνεχώς. Για άλλο ένα παιχνίδι ο Παναθηναϊκός στο πρωτάθλημα με το συγκεκριμένο δίδυμο στόπερ δέχεται 2 γκολ. Όταν δέχεσαι συνέχεια 2 γκολ ή όταν δέχεσαι συνέχεια γκολ, θα πρέπει να βρίσκεις τον τρόπο να βάζεις περισσότερα. Ο Παναθηναϊκός σε αυτό το κομμάτι μπορεί σε κάποια παιχνίδια να δημιουργεί πολλές ευκαιρίες. Δεν σκοράρει όμως πολύ. Χαρακτηριστικό παράδειγμα για μένα και το παιχνίδι με τον Άρη, που μπορεί να μην δέχτηκε τέρμα, αλλά έχει δημιουργήσει ευκαιρίες για να βάλει 4 και 5 γκολ, χωρίς αυτό να είναι υπερβολικό, και ο Παναθηναϊκός έχει πετύχει μόλις 2 γκολ. Όταν λοιπόν εσύ έχεις τόσο μικρή αποτελεσματικότητα και δέχεσαι με τέτοια ευκολία γκολ, είναι δεδομένο πως το πράγμα σιγά σιγά θα αρχίσει να στραβώνει. Στο περιθώριο του αγώνα υπήρχε και η συνέντευξη τύπου του Φατίχ Τερίμ. Ο Φατίχ Τερίμ, ο οποίος έδωσε συγχαρητήρια στον αντίπαλο, στάθηκε στις χαμένες ευκαιρίες Ιωαννίδη, Μπακασέτα και Παλάσιος. Είπε συγκεκριμένα πως στην αρχή του β' ημιχρόνου χάσαμε ευκαιρίες με Ιωαννίδη, Μπακασέτα, Παλάσιος. Χάσαμε πόντους που δεν το περιμέναμε. Από τη μέρα που έχω έρθει δεν έχω πει τίποτα για τους διαιτητές. Στις δηλώσεις του έχει κάνει και εκτενή αναφορά στην διαιτησία. Έχει σταθεί στον αριθμό των καθυστερήσεων που δόθηκαν. Αυτό σας το ανέφερα και εγώ, καθώς στο δεύτερο ημίχρονο δόθηκαν 7 λεπτά καθυστερήσεων. Να πούμε πως η επαφή που σφυρίχθηκε πέναλτι στον Τσέριν έγινε στο 75ο λεπτό. Το πέναλτι εκτελέστηκε στο 80ο προς 81ο λεπτό. Μεσολάβησαν δηλαδή 5 λεπτά ελέγχου από το VAR. Οπότε, όπως καταλαβαίνουμε, με τις αλλαγές που έχουν γίνει, τις διακοπές για τραυματισμούς και τα 5 λεπτά αυτά, τα 7 λεπτά καθυστερήσεων τα οποία δόθηκαν, νομίζω πως ήταν λίγα. Για το κερασάκι στην τούρτα, από τα 7 λεπτά που δόθηκαν, το παιχνίδι ολοκληρώθηκε στα 6 λεπτά και 56 δευτερόλεπτα, την ώρα που πήγαινε να γεμίσει ο Παναθηναϊκός. Ενώ πάλι είχαμε κάποιες μικρές καθυστερήσεις, μέσα στις καθυστερήσεις όπως γίνονται. Γενικά βλέπουμε ότι δεν παίζονται σωστά οι καθυστερήσεις. Αυτό νομίζω πως γίνεται γενικά στην Ελλάδα. Δεν έχει να κάνει μόνο με το συγκεκριμένο παιχνίδι. Βέβαια ο Παναθηναϊκός έχει τώρα 2-3 παιχνίδια που βλέπει ότι οι καθυστερήσεις δεν παίζονται όπως πρέπει. Και αυτό το βλέπει κυρίως γιατί φτάνει σε σημεία στα τελευταία λεπτά να κυνηγάει βαθμούς, οπότε εκεί είναι που το παρατηρείς ακόμα περισσότερο. Η χθεσινή αγωνιστική ήταν η τελευταία για το πρωτάθλημα, για την κανονική περίοδο. Ήταν ολόκληρη και όλοι οι αγώνες γίναν την ίδια ώρα και τα αποτελέσματα πηγαίναν παράλληλα. Να σας πω εγώ τα αποτελέσματα και να δούμε μετά τη βαθμολογία, για να δούμε σιγά σιγά πώς πάμε στα play-off. Θα σας αναφέρω και την κλήρωση των play-off και τις ημερομηνίες, αυτά θα τα δούμε παρακάτω. Για την τελευταία αγωνιστική λοιπόν είχαμε ΑΕΚ Άρης 3-3. Τελευταία αγωνιστική στην Ελλάδα είχαμε κάτι από Premier League. Οι ουρανοί άνοιξαν, τα τέρματα ήρθαν, έγινε ένας κακός χαμός. Η ΑΕΚ λοιπόν σε ένα πάρα πολύ δύσκολο παιχνίδι έφερε 3-3 και έχασε βαθμούς στη Θεσσαλονίκη. Η ΑΕΚ, την οποία τη βλέπουμε να έχει βγάλει ένα πάρα πολύ δύσκολο παιχνίδι με ομάδες όπως η Λαμία εκτός έδρας, ο Άρης, και να μην έχει ιδιαίτερες απώλειες βαθμών. Βέβαια εχθές στο 97 ήρθε το έμφραγμα για την ΑΕΚ. Τα τέρματα του αγώνα σημείωσαν ο Άμραμπατ για την ΑΕΚ, ο Βίντα και ο Πόνσε, ενώ για τον Άρη σκόρερ ήταν ο Φετφατζίδης, ο Σεβέριο και ο Μωρόν με πέναλτι στο 97ο λεπτό σε ένα παιχνίδι που όλη η Ελλάδα είχε την αγωνία και έσπαγαν καρδιές. Η Κηφισιά με τον Πανετολικό 2-2 σε ένα παιχνίδι παραμονής, με πολύ μεγάλη σημασία βαθμών για το κυνήγι της παραμονής. Ο Τζέγκοβιτς τα γκολ της Κηφισιάς στο 23ο και στο 56ο λεπτό, και για τον Πανετολικό Ζωάο Πέδρο και Μλάντεν τα 2 τέρματα. Ο Ολυμπιακός κέρδισε τον Βόλο 3-0, 2 γκολ ο Ελκαμπή και 1 ο Γιώβετιτς. Για τον Βόλο είχε δει κόκκινη ο Μπαριέντος στο 6, ο οποίος πήγε πάρα πολύ επιθετικά σε μια φάση. Ο Πανσεραϊκός με τον Αστέρα ήρθανε 2-1,
Είχαμε 2 γκολ στις καθυστερήσεις του πρώτου ημιχρόνου. Τα 2 γκολ για το Πανσεραϊκό σημείωσε ο Βάρντα και το γκολ του Αστέρα ο Καλτσάς. Πας Γιάννενα με Ατρόμητο 1-1, Ριένστρα και Αγγέλσκι τα τέρματα της αναμέτρησης και ο ΠΑΟΚ επικράτησε δύσκολα της Λαμίας με 0-2. Στο 71ο λεπτό ο Τάισον άνοιξε το σκορ και ο Μπάμπα στο 92ο συμπλήρωσε τα τέρματα των ασπρόμαυρων, ας πούμε. Στη βαθμολογία τώρα, μετά από την ξαφνική απώλεια βαθμών της ΑΕΚ, πρώτος στη βαθμολογία των play-off θα μπει ο ΠΑΟΚ με 60 βαθμούς, δεύτερη η ΑΕΚ με 59, τρίτος ο Ολυμπιακός με 57 και ο Παναθηναϊκός κατάφερε να φτάσει τέταρτος με 56. Πιο κάτω θα είναι ο Άρης με 42 και η Λαμία, η οποία θα μπει στα play-off με 34. Αυτές είναι οι 6 ομάδες που θα απαρτήσουν το γκρουπάκι των play-off. 10 αναμετρήσεις θα γίνουν, 5 διπλές δηλαδή, εντός εκτός έδρας. Να πούμε ότι το κριτήριο ισοβαθμίας σε πρώτη φάση είναι η κανονική περίοδος. Για παράδειγμα, αν ισοβαθμίσει στην πρώτη θέση ο Παναθηναϊκός με τον ΠΑΟΚ, ο Παναθηναϊκός θα χάσει το πρωτάθλημα λόγω των αποτελεσμάτων της κανονικής περίοδου. Σε γενικές γραμμές βλέπουμε ότι οι αποστάσεις είναι μικρές όσον αφορά την πρώτη τετράδα. Απ' τη μία είναι μικρές, απ' την άλλη μοιάζει και δύσκολο να υπερκαλύψεις 4 ή 5 βαθμούς σε περίπτωση που χρειάζεσαι την ισοβαθμία σε μόλις 10 αγωνιστικές που όλοι οι πρώτοι παίζουν μεταξύ τους. Οδηγός για μένα για τον Παναθηναϊκό θα πρέπει να είναι τα play-off της πρώτης χρονιάς του Ιβάν Γιοβάνοβιτς, τότε που ο Παναθηναϊκός είχε κάνει 100% πρωταθληματικά play-off και κατάφερε να κάνει αυτό το ντεμαράζ και να φτάσει στο ευρωπαϊκό εισιτήριο. Να πούμε και την υπόλοιπη βαθμολογία για να δούμε τις ομάδες των play-out. Στην 7η θέση ως πρωτοπόρος, αντίστροφα λοιπόν, ξεκινάει το ταμπλό εδώ για τα play-out. Είναι ο Αστέρας Τρίπολης με 31, ο Ατρόμητος με 28, ο Πανσεραϊκός με 27, ο Όφ με 25, ο Πανετολικός και ο Βόλος έχουν από 20 βαθμούς, η Κηφισιά έχει 19 και τελευταία και πρώτα σε πιθανότητες για υποβιβασμό θα λέγαμε πως είναι τα Γιάννενα. Να δούμε τι θα γίνει και σε αυτή τη διαδικασία, ποιες ομάδες θα μας χαιρετήσουν και ποιες θα ανέβουν από την δεύτερη κατηγορία. Τα play-off τα οποία σήμερα είχαμε και την κλήρωση του μίνι πρωταθλήματος. Έχουν οριστεί οι 10 αγωνιστικές. Βλέπουμε ότι το format είναι το αντίστροφο, δηλαδή η πρώτη αγωνιστική γίνεται 10η, η δεύτερη γίνεται 8η και ούτω καθεξής. Να σας αναφέρω εγώ τα παιχνίδια των play-off. Θα σας πω όλες τις αγωνιστικές και θα σας πω και μαζεμένα τα παιχνίδια του Παναθηναϊκού. Ο Παναθηναϊκός λοιπόν, τα παιχνίδια του είναι τα εξής. Πρώτη αγωνιστική, Ολυμπιακός Παναθηναϊκός, ξεκινάει με τον ντέρμπι στο Καραϊσκάκι. Την ίδια αγωνιστική, ΠΑΟΚ Άρης και Λαμία ΑΕΚ. Δεύτερη αγωνιστική, ο Παναθηναϊκός υποδέχεται τον ΠΑΟΚ. Τα άλλα παιχνίδια είναι ΑΕΚ Ολυμπιακός, Άρης Λαμία. Την τρίτη αγωνιστική, ο Παναθηναϊκός υποδέχεται την ΑΕΚ και τα άλλα παιχνίδια είναι ΠΑΟΚ Λαμία και Ολυμπιακός Άρης. Τέταρτη αγωνιστική, Άρης Παναθηναϊκός και τα άλλα παιχνίδια είναι Λαμία Ολυμπιακός και ΑΕΚ ΠΑΟΚ. Και πέμπτη αγωνιστική, Παναθηναϊκός Λαμία και τα υπόλοιπα παιχνίδια είναι ΠΑΟΚ Ολυμπιακός και ΑΕΚ Άρης. Από εκεί και μετά λοιπόν το πρόγραμμα γυρίζει ανάποδα. Για παράδειγμα, την έκτη αγωνιστική ο Παναθηναϊκός πάει μέσα στη Λαμία και τα υπόλοιπα ζευγάρια ανάποδα. 7η αγωνιστική ΑΕΚ Παναθηναϊκός, 8η αγωνιστική Παναθηναϊκός Άρης, 9η αγωνιστική ΠΑΟΚ Παναθηναϊκός, πρώτη τελευταία αγωνιστική, πάρα πολύ δύσκολη έξοδος για τους πράσινους και τελευταία αγωνιστική ο Παναθηναϊκός κλείνει με τον Ολυμπιακό στη Λεωφόρο. Βλέπουμε πως το πρόγραμμα των play-off είναι δομημένο έτσι που ο Παναθηναϊκός ίσως να έχει λίγο πιο βατό πρόγραμμα στα μέσα της διαδικασίας, εκεί στην 5η, 6η, 4η, 5η, 6η αγωνιστική. Στο τέλος ο Παναθηναϊκός έχει μαζεμένα παιχνίδια με Άρη εντός 7η αγωνιστική, 8η αγωνιστική, 9η αγωνιστική έχει να πάει στον ΠΑΟΚ και κλείνει με τον Ολυμπιακό εντός έδρας. Γενικά θα λέγαμε πως είναι μια δύσκολη διαδικασία. Έχει κάνει και τα πράγματα ακόμα πιο δύσκολα η απώλεια των
η συνεχόμενη απώλεια βαθμών για την ομάδα του Φατίχ Τερίμ και νομίζω πως το πράγμα είναι αρκετά δύσκολο. Βέβαια υπάρχει και μία άποψη που λέει ότι ίσως να είναι και καλύτερα έτσι και να ταιριάζει περισσότερο στον Παναθηναϊκό να μπει στα play-off σαν outsider. Ίσως λοιπόν χωρίς την πίεση του πρέπει, φυσικά και υπάρχει πρέπει, απλά το αναφέρω με την έννοια της πρωτιάς. Έχουμε τον Παναθηναϊκό ότι όποτε πιάνει πρωτιά οι παίχτες του ζαλίζονται και τα πράγματα δεν πάνε τόσο καλά. Για τις 10 αγωνιστικές, οι ημερομηνίες που έχουν οριστεί είναι η εκκίνηση να δοθεί στις 9 Μαρτίου, την ερχόμενη Κυριακή, 16 με 17 η επόμενη, 30 με 31 η Τρίτη, 3 Απριλίου η Τέταρτη, 6 με 7 Απριλίου η Πέμπτη, 13 με 14 Απριλίου η Έκτη, 20 με 21 Απριλίου η Έβδομη, 24 Απριλίου η Όγδοη, 27 με 28 Απριλίου η Ένατη και πριν το τέλος έχουμε μια διακοπή για τη 10η αγωνιστική λόγω του Πάσχα, 11 με 12 Μαΐου έχει οριστεί η τελευταία αγωνιστική. Σε αυτό βέβαια πρέπει να δούμε αν θα είναι οριστικό, αν θα υπάρξουν αναβολές για τις ομάδες που θα έχουν ευρωπαϊκά παιχνίδια. Να σας πω και αναλυτικά τα κριτήρια ισοβαθμίας. Η συνολική βαθμή λοιπόν στους αγώνες πρωταθλήματος είναι το πρώτο κριτήριο. Η δεύτερη είναι η διαφορά τερμάτων που έχει κάθε ομάδα μεταξύ των εκ του νέου ισοβαθμού των ομάδων, σε όλους τους αγώνες μεταξύ τους. Το τρίτο κριτήριο είναι η θέση που κατέλαβε η ομάδα μεταξύ των ισοβαθμού των ομάδων στην κανονική περίοδο του πρωταθλήματος και μετά έχει ο Θεός. Εντάξει, νομίζω ότι ο Παναθηναϊκός θα δυσκολευτεί πάρα πολύ. Ο Παναθηναϊκός πρέπει να βρει έναν τρόπο να σταθεροποιήσει το ποδόσφαιρο στο οποίο παίζει. Ο Παναθηναϊκός ο οποίος εμφανίζεται μία έτσι, μία αλλιώς. Βλέπουμε ότι τη μία αγωνιστική είναι ικανός να παίξει ένα ποδόσφαιρο που θα ισοπεδώσει εισαγωγικά τον αντίπαλό του και στην επόμενη μπορεί να εμφανιστεί νοθρός, να μην μπει καν στο μάτς, να μην κάνει ευκαιρίες και να χάνει το ρυθμό του. Νομίζω πως τα πράγματα είναι πολύ μετρημένα. Ο Παναθηναϊκός πρέπει να ξεκινήσει με βάση το πρόγραμμα που βλέπω εγώ και να έχει τουλάχιστον 3, 6, 9, εγώ θα έλεγα 9 βαθμούς στα 3 πρώτα παιχνίδια. Δηλαδή ο Παναθηναϊκός πρέπει να κερδίσει εκτός έδρας τον Ολυμπιακό, να κερδίσει εντός τον ΠΑΟΚ και την ΑΕΚ και να ελπίζει για το παρακάτω. Αν ο Παναθηναϊκός πάει στο Καραϊσκάκι, ας πούμε, την Κυριακή και ξεκινήσει με ισοπαλία, νομίζω πως το πράγμα θα δυσκολέψει πάρα πολύ. Δεδομένου το πώς έγινε και η κλήρωση. Για παράδειγμα, ας πούμε, η ΑΕΚ ξεκινάει και παίζει με στη Λαμία. Έχει ένα θεωρητικά πιο βατό παιχνίδι σε σχέση με τους άλλους, αδερφέ. Δεν είναι εντάξει, δεν είναι το ίδιο. Δεν είναι το ίδιο να παίζει με τον ΠΑΟΚ, ας πούμε, ή τον Ολυμπιακό. Η τύχη ήταν με την πλευρά της ΑΕΚ φέτος. Τι να κάνουμε. Ναι, και τελευταία αγωνιστική βλέπω εδώ η ΑΕΚ παίζει με τη Λαμία εντός έδρας. Γιατί γίνεται ανάποδα το πρόγραμμα, όπως είπαμε. Είναι και λίγο θέμα τύχης. Αν δεν έχεις και την τύχη, η ΑΕΚ στάθηκε τυχερή. Πέρυσι στάθηκε τυχερή και έπαιξε με τον Βόλο τελευταία αγωνιστική. Τι να κάνουμε τώρα. Πρέπει να πορευτούμε με αυτό. Πρέπει να καταλάβουμε ότι εντάξει, όλα γίνονται. Χρειάζονται υπερβάσεις. Εσείς είστε στο powerradio.gr. Η ώρα είναι 6.30. Αυτή είναι η εκπομπή Courtside. Θα είμαστε μαζί μέχρι τις 8. Σε περίπτωση που θέλετε να μου στείλετε κάτι ή να πούμε κάτι, μπορείτε μέσω της ενότητας chat στο www.powerradio.gr ή μέσω των social media powerradio.gr σε Instagram, Facebook, YouTube και Twitter. Θα συνεχίσουμε με μπασκετικά, θα συνεχίσουμε με ένα διαλυματάκι και θα δούμε μήπως τη δεύτερη ώρα έχουμε τη δυνατότητα να ανοίξουμε και τις γραμμές. Μπορεί να θέλει κάποιος να βγει να μας πει τη γνώμη του για την κλήρωση. Μπορεί να θέλει να βγει να μας πει κάποιος κάτι για τα play-off ή για την εικόνα της ομάδας εχθές. Ή για το μπασκετικό κομμάτι, να μας πείτε για το παιχνίδι με τη Βιλερμπάν. Θα το δούμε αυτό στην πορεία. Επιστρέψαμε εδώ στο powerradio.gr και πριν γυρίσουμε στο μπασκετικό, ας συνεχίσω εγώ να γκρινιάζω λίγο ακόμα. Να σας πω μερικά στατιστικά που έχω μαζέψει για τον Φατίχ Τερίμ. Ο Φατίχ Τερίμ με τον οποίο στον πάγκο ο Παναθηναϊκός γενικά φαίνεται να δυσκολεύεται σε κάποια πράγματα. Φαίνεται να δυσκολεύεται στην παραγωγή ποδοσφαίρου.
φαίνεται να δυσκολεύεται στο να παίρνει κάποια αποτελέσματα, κυρίως με μικρότερες ομάδες. Γενικά να σας πω εγώ, ας πούμε, ότι στα τελευταία 5 παιχνίδια με τον Τούρκο προπονητή, η ομάδα έχει 3 ισοπαλίες, 1 ήττα και 1 νίκη. Οι 3 ισοπαλίες εντοπίζονται σε παιχνίδια με μικρότερους αντιπάλους, όπως είπαμε. Η νίκη είναι στο μάτς με τον Άρη και η ισοπαλία είναι και η ήττα, είναι στο παιχνίδι με τον ΠΑΟΚ για το κύπελο. Αυτό το παιχνίδι μετράει σαν ήττα γιατί το αποτέλεσμα ήταν 1-0, ας πούμε, ή 2-1, όπως το εκλάβει κάποιος. Σε κάθε περίπτωση ήταν 1 ήττα. Σε 17 παιχνίδια πρωταθλήματος και κυπέλου με τον Τερίμ, ο Παναθηναϊκός έχει 8 νίκες, 6 ισοπαλίες και 3 ήττες. Νομίζω πως αν το αρθρίσουμε όλο αυτό, σίγουρα δεν είναι κάτι πάρα πολύ επιτυχημένο. Και ακόμα και στο κομμάτι των γκολ, σε αυτά τα παιχνίδια, ο Παναθηναϊκός έχει 27 γκολ υπέρ και 15 κατά. Καταλαβαίνουμε πως η διαφορά τερμάτων του Παναθηναϊκού και η στιβαρότητα της άμυνας σίγουρα δεν είναι υπρέπουσα. Στο πρωτάθλημα επιμέρους, ο Παναθηναϊκός ό,τι παιχνίδι έχει παίξει με τον Τούρκο προπονητή, σε 11 μάτς στο σύνολο, καθαρά στο πρωτάθλημα, έχει 21 γκολ υπέρ και 10 κατά. Ενώ μέχρι σε εκείνο το σημείο, σε 15 μάτς πρωταθλήματος, είχε 39 γκολ υπέρ και 11 κατά. Δηλαδή έχει καταφέρει σε 4 μάτς λιγότερα να δεχτεί ένα τέρμα λιγότερο και να σκοράρει 18 λιγότερα. Σίγουρα παίζει ρόλο και με ποιες ομάδες έχουν να κάνουν τα παιχνίδια. Ο Τούρκος προπονητής βέβαια έχει σχεδόν έναν ολόκληρο γύρο στον πράσινο πάγκο. Το θετικό σε εισαγωγικά στατιστικό του Τερίμ εντοπίζεται στα ντέρμπι. Ο Παναθηναϊκός έχει δώσει 8 ντέρμπι με τον Τερίμ στον πάγκο. Στα ντέρμπι μετράμε τα παιχνίδια που έχουν δοθεί με ΑΕΚ, ΠΑΟΚ, Ολυμπιακό και Άρη. Σε αυτά ο Τερίμ έχει 3 νίκες, οι 2 με το ίδιο σκορ, με το 0-2 ή 2-0 εν πάση περιπτώσει, με Άρη Ολυμπιακό και μία νίκη μέσα στην Τούμπα στα πλαίσια του κυπέλου 0-1. 3 ισοπαλίες, η ισοπαλία με την ΑΕΚ και οι 2 ισοπαλίες στο κύπελο με Ολυμπιακό και 2 ήττες οι οποίες αμφότερες είναι με το ίδιο σκορ. Μετράω το σκορ ως 2-1 στη Λεωφόρο και το 1-2 στην Τούμπα. Σε γενικές γραμμές θα μπορούσαμε να πούμε πως στα ντέρμπι υπάρχει μια θετική εικόνα. Αλλά αν πάρουμε αυτά τα 8 παιχνίδια, ας πούμε, αυτό το έκανα γιατί θεώρησα ότι αν πάρουμε ως κριτήριο 8 από αυτά τα παιχνίδια σαν play-off, ο Παναθηναϊκός με αυτή τη συγκομιδή, ακόμα και αν προσθέσουμε, ας πούμε, ότι τα 2 τελευταία παιχνίδια είναι με τη Λαμία και ο Παναθηναϊκός παίρνει 6 βαθμούς, ο Παναθηναϊκός με αυτή τη συγκομιδή σίγουρα δεν παίρνει το πρωτάθλημα. Αν αρθρίσουμε δηλαδή τις 3 νίκες, τις 3 ισοπαλίες και τις 2 ήττες και προσθέσουμε και 2 νίκες με Λαμία, έχουμε 5 νίκες και 3 ισοπαλίες. Άρα ο Παναθηναϊκός παίρνει 18 βαθμούς σε 10 παιχνίδια. Δεν νομίζω ότι ο Παναθηναϊκός θα καταφέρει με αυτή την βαθμολογική συγκομιδή να πάρει πρωτάθλημα. Ο Παναθηναϊκός, όπως θα έχει κάνει αυτή τη στιγμή, πρέπει να κάνει υπερβάση στα play-off. Όχι ότι είναι υπέρβαση να κερδίσει σε κάποιο ντέρμπι, η υπέρβαση θα είναι οι συνεχόμενες νίκες. Να δούμε δηλαδή τον Παναθηναϊκό να κερδίζει 3-4 παιχνίδια συνεχόμενα. Να μπει στα play-off όπως είπα νωρίτερα και να κάνει 3 νίκες στα 3 πρώτα παιχνίδια. Εκεί ο Παναθηναϊκός θα δείξει ότι έχει επανέλθει σε πρωταθληματική διαδικασία, θα έλεγα. Αλλιώς πάει για φιλική συμμετοχή. Και το κύπελο θα φανεί χρυσός. Που κάποιοι λέγανε για το κύπελο κτλ. Νομίζω πως το κύπελο, έτσι όπως έχει εξελιχθεί το πράγμα για τον Παναθηναϊκό, είναι χρυσάφι. Και γιατί θα του δώσει ένα εισιτήριο το οποίο σε περίπτωση ήττας ή αποκλεισμού σε κάποια φάση θα έχει άλλη μια ευκαιρία, και γιατί έτσι όπως πάει θα κατέληγε τέταρτος. Καλά, δεν μπορώ να φανταστώ τι θα συμβεί σε περίπτωση που ο Παναθηναϊκός χάσει το κύπελο. Σε περίπτωση που χάσει ο Παναθηναϊκός το κύπελο, είναι ικανός να χάσει και την ευρωπαϊκή συμμετοχή για φέτος. Όντας τέταρτος. Γιατί για να θυμίσουμε ότι ο τέταρτος, σε περίπτωση που ο κυπελούχος είναι ο Άρης, χάνει το ευρωπαϊκό εισιτήριο. Άρα ο Παναθηναϊκός, ξεκινώντας τέταρτος στα play-off, αν μείνει εκεί και χάσει και το κύπελο, χάνει και την ευρωπαϊκή συμμετοχή. Και εκεί πραγματικά δεν θέλω να σκεφτώ τι μπορεί να συμβεί. Μην γυρίσουμε σε άλλες εποχές. Ακόμα χειρότερες. Όχι ότι τώρα ζούμε το χρυσό αιώνα του Περικλή.
Απλά, εντάξει, θα μπορούσε να είναι κάπως ακόμα χειρότερο το πράγμα. Γενικά το πράγμα στον Παναθηναϊκό, στο ποδοσφαιρικό τμήμα, έχουμε ξαναπεί. Χρήση αλλαγών, χρήση σταθερότητας. Είναι πράγματα τα οποία μερικές φορές είναι ανεξήγητα. Και εγώ δεν έρχομαι να κρίνω τώρα τον προπονητή. Δεν μπορώ να κρίνω τώρα εγώ έναν προπονητή ο οποίος και δεν έχει κάνει προετοιμασία και δεν έχει όλο το ρόστερ όπως το θέλει και όλα αυτά. Το θέμα είναι αν μπορούμε να κρίνουμε την απόφαση. Που και την απόφαση που έγινε για την αλλαγή του Γιοβάνοβιτς θα την κρίνουμε στο τέλος, εκ του αποτελέσματος. Μπορώ τώρα εγώ να γυρίσω να πω αποτυχημένος. Και να πάει άλλος να σηκώσει το πρωτάθλημα και να πούμε μετά ότι βγήκε άλλος και έλεγε ότι ο άλλος είναι αποτυχημένος και πήραμε πρωτάθλημα. Ενώ πέρυσι μπήκαμε πρώτοι και δεν πήραμε πρωτάθλημα. Απλά το ευρύτερο πλαίσιο αυτή τη στιγμή του Παναθηναϊκού μοιάζει επικίνδυνο. Ότι η ομάδα δεν αποδίδει ποδόσφαιρο, ότι η ομάδα έχει χάσει την ταυτότητα που είχε μέσα στο γήπεδο. Οι πιο σταθερές εμφανίσεις στα δύο πρώτα παιχνίδια του Τερίμ γίνανε με ενδεκάδες Γιοβάνοβιτς. Και αυτό δεν έχει να κάνει αποκλειστικά με τον Γιοβάνοβιτς. Θα μπορούσε να ήταν ο χ προπονητής, ο οποίος έχει δουλέψει 2 χρόνια με μια ομάδα, 2,5 χρόνια και της έχει δώσει ένα χαρακτήρα. Δεν έχει να κάνει δηλαδή με το γεγονός ότι ο Γιοβάνοβιτς δεν είναι πρόσωπο-λατρεία. Είναι λογικό όταν μια ομάδα δουλεύει με έναν προπονητή να έχει αποκτήσει μέσα στα χρόνια κάποιες σταθερές και κάποια πράγματα τα οποία τα έχει πάρει από τον προπονητή της. Αν δεν γινόταν αυτό, είναι λάθος. Απλά ήρθε η απόφαση, άλλαξε το πράγμα, άλλαξε ο προπονητής. Πολλοί εκπλαγήκαμε χριστουγεννιάτικα, ήμασταν στο τραπέζι και ξαφνικά διαβάζουμε τέλος ο Γιοβάνοβιτς, 26 του μήνα, την επόμενη των Χριστουγέννων. Και τώρα βλέπουμε τον Παναθηναϊκό να δυσκολεύεται πάρα πολύ. Και τώρα βλέπουμε τον Παναθηναϊκό να είναι τέταρτος. Και το χειρότερο είναι ότι ο Παναθηναϊκός δεν βγάζει χαρακτήρα στο γήπεδο. Εμένα αυτό με ανησυχεί. Και ότι κάθε κατεβασιά των αντιπάλων είναι επικίνδυνη για τον Παναθηναϊκό. Είπαμε, ο Παναθηναϊκός απέκτησε το Γενάρη 2 στόπερ. Κανένα από τα 2 στόπερ δεν μοιάζει ικανό να σταθεί στον Παναθηναϊκό. Ο Σέγκεφελτ μπροστά τους, που εγώ προσωπικά το Σέγκεφελτ τον θεωρώ ένα μετριότατο στόπερ, ο οποίος για τα προβλήματα που είχε ο Παναθηναϊκός και για την διαδικασία στην οποία ήταν παλιότερα ήταν ένα ok στόπερ, πλέον μοιάζει Μπεκεμπάουερ. Όταν λοιπόν έχεις 2 μεταγραφές στόπερ, οι οποίες δεν παίζει κανένας από τους δύο αυτό που ήθελες να παίξει, αυτό που είχες δει ότι θα παίξει, αυτό που περίμενες ότι θα παίξει, δεν παίζουν αυτοί. Ο Πάλμερ Μπράουν είναι στα pitch εδώ και 1,5 και 1 χρόνο, δεν πρόκειται να παίξει φέτος. Ο Μάγνουσον είχε την ατυχία το καλύτερο σου στόπερ στην αρχή της χρονιάς. Όταν έχεις λοιπόν 6 στόπερ και δεν μπορείς να βρεις 2 στόπερ να σου κρατήσουν την άμυνα και περιμένεις το Γέντβαϊ, ο οποίος Γέντβαϊ μέχρι το Γενάρη, Δεκέμβρη, Γενάρη τον είχαμε για πέταμα, για τέταρτο στόπερ. Άντε να έρθουν οι μεταγραφές να βγει ο Γέντβαϊ. Και τώρα κρεμόμαστε από τον Γέντβαϊ και φυσικά από τον Αράο. Τον οποίο Αράο η ομάδα στερείται από το κέντρο για να παίζει στόπερ. Σε κάποια πράγματα θέλει και λίγο τύχη. Δεν είναι μόνο το παικτικό. Και ο Παναθηναϊκός στερείται τύχη, η αλήθεια είναι, στο αγωνιστικό κομμάτι. Αλλά δεν είναι μόνο τύχη. Την τύχη τη φτιάχνεις και εσύ. Δεν ξέρω. Ο Παναθηναϊκός εμένα με προβληματίζει πάρα πολύ. Και δεν έχει να κάνει με θέμα γκρίνιας και ότι βγήκε ο άλλος τώρα να γκρινιάξει 2 ώρες για να πει για το ένα και για το άλλο. Εμένα πάντα ο στόχος μου ήταν να βλέπω μια ομάδα η οποία θα παίζει ποδόσφαιρο. Αυτό δεν βλέπω αυτή τη στιγμή και με φοβίζει πάρα πολύ. Δεν γίνεται δηλαδή να παίζεις με τη Λαμία και να σου κάνει η Λαμία 2 κατεβασιές, 3 κατεβασιές και να τρως 2 γκολ. Αυτά είναι τα επικίνδυνα σε μια ομάδα. Και όταν αυτό γίνεται επαναλαμβανόμενο, κάτι σημαίνει. Δεν είναι δηλαδή ότι έτυχε και έγινε μία φορά. Έγινε με τον Ατρόμητο. Στο Καπάκι έγινε με τη Λαμία. Μετά έγινε με την Κηφισιά. Εσύ δημιουργείς κάποιες ευκαιρίες και δεν μπορείς να τις αξιοποιήσεις. Δεν ξέρω αν οφείλεται στον τρόπο με τον οποίο το κάνεις. Δεν ξέρω αν οφείλεται στην εκτελεστική δυνότητα που μπορεί να έχουν κάποιοι παίχτες. Δεν ξέρω αν έχει να κάνει με την ποιότητα κάποιων παιχτών. Δεν μπορώ να το αποκωδικοποιήσω εγώ αυτό το πράγμα και ούτε είναι η θέση μου μένα να είμαι στην ΠΑΕ για να το αποκωδικοποιήσω. Εμείς θέλουμε η ομάδα να παίζει καλό ποδόσφαιρο και να κερδίζει. Και στην τελική, ας παίζει κάποιες φορές καλό ποδόσφαιρο και ας μην κερδίζει. Αλλά αυτό το σπασμωδικό ποδόσφαιρο που βλέπουμε τώρα τελευταία από τον Παναθηναϊκό, εμένα με προβληματίζει πάρα πολύ. Φάγαμε σχεδόν 1 ώρα να συζητάμε για τον ποδοσφαιρικό Παναθηναϊκό και αφού γκρίνιαξα για περίπου 53-54 λεπτά, πάμε σε ένα σύντομο σχετικά διάλειμμα
7-8 λεπτών. Είστε στο powerradio.gr. Δεύτερη ώρα θα πούμε για πολύ μπάσκετ και όλα τα υπόλοιπα. Ίσως ανοίξουμε και τις γραμμές. Θα το δούμε αυτό ανάλογα με την πορεία της εκπομπής. Ίσως ανοίξουμε να γκρινιάξουμε όλοι μαζί. Θα δούμε. Γιατί όταν γκρινιάζουν περισσότεροι είναι καλύτερο από το να γκρινιάζει μόνο ένας. Εσείς μείνετε εδώ στο powerradio.gr και θα τα πούμε σε πάρα πολύ λίγο. Επιστρέψαμε εδώ στο powerradio.gr, δεύτερη ώρα της εκπομπής Courtside. Εγώ είμαι ο Παναγιώτης Γαλάνης. Θα είμαστε μαζί μέχρι τις 8. Ελπίζω να είστε καλά. Σήμερα μια Δευτέρα η οποία μας βρίσκει όλους σε μια διαδικασία σκέψης, θα έλεγα, για τη βδομάδα που έρχεται. Πάμε να δούμε τα μπασκετικά. Ο Παναθηναϊκός, ο οποίος επικράτησε του Κολοσσού 96-73. Ένα παιχνίδι στο οποίο ο Έρκιν Αταμάν έκανε διαχείριση του rotation. Θα δούμε τα νούμερα παρακάτω. Να σας πω εγώ ότι για την Basket League αυτή την ώρα σε εξέλιξη φτάνει προς το τέλος. Είναι το Μαρούσι με τον Απόλλων Πάτρας. Το σκορ αυτή τη στιγμή είναι 89-68. Το Μαρούσι έχει καθαρίσει το παιχνίδι. Πρώτο σκόρερ για το Μαρούσι είναι ο Κόλμαν με 22. Ο Κόζι έχει 18. Νικολαίδης και Ραντούλιτσα από 17. Ο Κόλμαν είναι για τον Απόλλωνα, ζητώ συγγνώμη. Πω λάθος. Ο Ραντούλιτσα, ο οποίος έχει και 12 rebound, Αϊθαλής Ραντούλιτσα, τον γνωρίσαμε από το NBA και μετά από τον Παναθηναϊκό. Ένας παίκτης ο οποίος είχε πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον για μένα. Βέβαια, ίσως οι προτεραιότητες του να μην ήταν μόνο το μπάσκετ. Όπως και να έχει, από ό,τι φαίνεται το Μαρούσι θα πάρει την νίκη. Μια νίκη η οποία βυθίζει ακόμα περισσότερο τον Απόλλωνα, ο οποίος από ό,τι φαίνεται θα είναι η μία ομάδα που θα μας χαιρετήσει. Ο Απόλλωνας με πολλά αγωνιστικά προβλήματα καθ' όλη τη διάρκεια της σεζόν και πολύ κακή εικόνα. Στο υπόλοιπο πρόγραμμα, πρωτού πάμε καθαρά στον Παναθηναϊκό, να σας πω τα αποτελέσματα και τι περιμένουμε ακόμα. Ο Προμηθέας επικράτησε του Άρη 70-57. Το Λαύριο επικράτησε της Καρδίτσας 76-57. Ο ΠΑΟΚ ιτήθηκε στην Πηλαία από την ΑΕΚ 85-94. Το Μαρούσι, όπως σας είπα, από ό,τι φαίνεται θα κερδίσει τον Απόλλωνα. Ο Παναθηναϊκός κέρδισε τον Κολοσσό 96-73, όπως είπαμε πριν. Και στις 8 και 4, το τελευταίο μάτς της αγωνιστικής, το Περιστέρι υποδέχεται τον Ολυμπιακό. Θεωρητικά είναι ένα μάτς το οποίο έχει ένα ενδιαφέρον. Είναι ένα από τα παιχνίδια δηλαδή που αξίζει να το παρακολουθήσεις αν είσαι Ολυμπιακός, για να δεις αν θα κερδίσει η ομάδα σου ή αν είσαι άλλη ομάδα, να δεις μήπως στραβοπατήσει ο Ολυμπιακός. Το Περιστέρι βέβαια να πούμε ότι είναι σε μια φάση που θα καιγότανε για βαθμούς για να περάσει τον Προμηθέα για το κυνήγι των υπόλοιπων θέσεων, γιατί στην ουσία στην Basket League είναι ο Παναθηναϊκός, ο Ολυμπιακός και οι υπόλοιποι. Μένει να δούμε τι θα γίνει στις 8 και 4. Στην βαθμολογία ο Παναθηναϊκός είναι πρώτος, ο Ολυμπιακός είναι δεύτερος με ένα παιχνίδι διαφορά, μία ήττα διαφορά εν πάση περιπτώσει. Τρίτος είναι ο Προμηθέας με το Περιστέρι, ο Άρης ακολουθεί και αμέσως μετά είναι η ΑΕΚ που κλείνει την εξάδα. Στην 7η θέση είναι ο ΠΑΟΚ, στην 8η θέση ο Κολοσσός, το Λαύριο και η Καρδίτσα στην 9η και 10η αντίστοιχα. Το Μαρούσι πρώτο τελευταίο παίρνει την νίκη, όπως είπαμε, επί του Απόλλωνα και κατά πάσα πιθανότητα πετάει τον Απόλλωνα στην δεύτερη κατηγορία. Βέβαια υπάρχει και ο εξτρά γύρος. Και το τελευταίο που έχουμε να πούμε για το μπάσκετ έχει να κάνει με το γεγονός ότι από ό,τι φαίνεται το πρωτάθλημα θα κριθεί στους τελικούς με την έννοια του πλεονεκτήματος. Το πλεονέκτημα φαίνεται να το έχει καθαρίσει ο Παναθηναϊκός. Ο Παναθηναϊκός ο οποίος θα πρέπει να κάνει πράγματα και θάματα για να χάσει την πρώτη θέση στην κανονική διάρκεια. Στο παιχνίδι με τον Κολοσσό μπήκε κάπως με το μυαλό στη Μαδρίτη. Μπήκε σαν να σκεφτόταν ακόμα τι είχε καταφέρει στην Ισπανία. Ο Ερκίν Αταμάν ξεκίνησε με τους Μπαλτσερόφσκι, Ερνάν Γκόμεθ, Καλαϊτζάκη, Ναν και Γκραντ. Έδωσε χρόνο δηλαδή και στον Πολωνό και στον Ισπανό. Ο Πολωνός ο οποίος κατάφερε εντός εισαγωγικών, αν και ήταν κάπως θετικός, να κάνει 5 φάουλ σε 13 λεπτά. Το πρώτο δεκάλεπτο είχε πάρα πολύ υψηλό σκορ, αλλά τελείωσε ισόπαλο για τον Παναθηναϊκό
καθώς δεν ήταν ιδιαίτερα σοβαρός αμυντικά. Το σκορ ήταν 26-26, αρκετά υψηλό σκορ για παιχνίδι Basket League σίγουρα. Είχε έναν ωραίο ρυθμό. Γενικά ήταν ένα ευχάριστο παιχνίδι για να το παρακολουθήσει κάποιος Κυριακή, ας πούμε, 5 ώρα στο γήπεδο. Το γήπεδο το οποίο για το δεδομένο παιχνίδι και για τον αντίπαλο και με όλα αυτά που ακολουθούν για τον Παναθηναϊκό, το γεγονός δηλαδή ότι υπάρχει sold out, ας πούμε, με την Μπαρσελόνα και εγώ θεωρώ ότι θα υπάρξει και με τη Βιλερμπάν, είχε αρκετό κόσμο. Στο δεύτερο δεκάλεπτο ο Παναθηναϊκός πάτησε λίγο τον γκάζι και άνοιξε λίγο τη διαφορά. Το σκορ στο ημίχρονο ήταν 51-42. Αμυντικά οι παίχτες του Ερκίν Αταμάν δεν νομίζω ότι βάλανε και πάρα πολύ προσπάθεια. Προσπάθησαν μέσω της επίθεσης να καθαρίσουν το παιχνίδι. Βέβαια στο τρίτο δεκάλεπτο ο Παναθηναϊκός το καθάρισε, έφτασε στο συν 23 και το τέταρτο δεκάλεπτο ήταν μια τυπική διαδικασία. Φτάσαμε έτσι στο τελικό 96-73, μια εύκολη και καθαρή νίκη για τους παίχτες του Ερκίν Αταμάν. Να πούμε τους scorers, ο Μίτογλου ήταν πρώτος με 13 πόντους. Ο Σλούκας και ο Παπαπέτρου προσθέσαν από 11 πόντους, με τον Παπαπέτρου να παίρνει όλο και περισσότερο χρόνο συμμετοχής και να δείχνει ότι θα είναι εκεί για τον Ερκίν Αταμάν και στο rotation του Παναθηναϊκού γενικά. Είδαμε και μες στη Μαδρίτη ότι πήρε αρκετά λεπτά σε ένα πολύ πιο ανταγωνιστικό και υψηλού ρυθμού παιχνίδι φυσικά. Αμέσως μετά ήταν ο Νάν και ο Γκριγκόνης με 10 πόντους, ο Παναθηναϊκός είχε 5 διψήφιους. Ο Καλατζάκης πρόσθεσε 9, ο Μπαλτσερόφσκι 8 πόντους με 5 rebound, αλλά έκανε σε 13 λεπτά 5 φάουλ όπως είπαμε νωρίτερα. Ο Χουάντσο είχε 8 πόντους, 7 rebound και μία assist, σε μια ικανοποιητική εμφάνιση που εγώ προσωπικά θα ήθελα να τον δω να είναι λίγο πιο επιθετικός στον τρόπο που χειρίζεται την μπάλα στην επίθεση, αλλά πάλι έμοιαζε κάπως διστακτικός. Σε ένα τέτοιο παιχνίδι, για παράδειγμα, εγώ θα περίμενα τον Χουάντσο κάποια στιγμή να βάλει 15-20 πόντους, να πει ότι έδωσε λίγο effort παραπάνω. Ο Λεσόρτ με τον Ματζούκα και τον Μωραϊτή είχαν 4 πόντους και ο Γκραντ 4 πόντους, 1 rebound και 6 assist. Να πούμε ότι όλοι οι παίχτες που υπήρχαν στην αποστολή αγωνίστηκαν, όλοι οι παίχτες που αγωνίστηκαν σκόραραν και στον καταμερισμό των λεπτών, αν εξαιρέσουμε το Γκραντ και το Χουάντσο που είχαν από 23 και 22 λεπτά αντίστοιχα, οι υπόλοιποι παίχτες του Ερκίν Αταμάν μοιράστηκαν από 13 έως 20 λεπτά. Έγινε μια πολύ εύκολη και καλή διαχείριση, θα λέγαμε, από τον Αταμάν εν ώψη της δύσκολης συνέχειας στην Ευρωλίγκα. Το παιχνίδι του Αμαρουσίου με τον Απόλλων Πάτρας έχει τελειώσει 99-73 στο συν 26 για το Μαρούσι. Ο Ερκίν Αταμάν σε δηλώσεις του αμέσως μετά στάθηκε στο γεγονός ότι σε γενικές γραμμές ήταν ένα καλό παιχνίδι και ότι ενώ θα μπορούσε να υπάρχει απουσία κινήτρου, η ομάδα του ήταν ok. Πιο συγκεκριμένα δήλωσε ότι με εξαίρεση την πρώτη περίοδο που κάναμε αμυντικά λάθη, παίξαμε καλό μπάσκετ, με καλά ποσοστά σε δίποντα και στα τρίποντα. Δεν είναι εύκολο να δώσει κίνητρο στην ομάδα ύστερα από μια μεγάλη νίκη στην Ευρωλίγκα, αλλά μετά το πρώτο δεκάλεπτο πήραμε στα σοβαρά το παιχνίδι, μοιράσαμε το χρόνο συμμετοχής, ενώ μοιραστήκαμε και το σκοράρισμα. Ήταν μια καλή νίκη για εμάς. Η είδηση που βγήκε από την συνέντευξη τύπου του Ερκίν Αταμάν έχει να κάνει με τους Λούκα Βιλντόζα και Κώστας Λούκα, λέω. Όχι, ο Λούκας είναι εντάξει πλέον. Με Λούκα Βιλντόζα και Κώστα Ντετοκούμπο. Κώστας ο ένας, Κώστας κι άλλος. Ο Τούρκος προπονητής είπε ότι ο Αντετοκούμπο λοιπόν και ο Βιλντόζα δεν θα είναι στη διάθεσή του κατά πάσα πιθανότητα στο παιχνίδι με τη Βιλερμπάν, ούτε στο επόμενο παιχνίδι του πρωταθλήματος. Βέβαια, εγώ θεωρώ ότι ίσως εκεί πάρουν κάποια λεπτά, με σκοπό να είναι έτοιμοι για την 29η αγωνιστική της Ευρωλίγκας στις 14 Μαρτίου και το παιχνίδι με τον Ολυμπιακό. Αμφότεροι δηλαδή στοχεύουν στην επιστροφή τους σε εκείνο το μάτς για να μπορέσει ο Παναθηναϊκός να παραταχθεί πλήρης. Ένας Παναθηναϊκός ο οποίος, αν δεν κάνω λάθος, ακόμα δεν έχει καταφέρει να παραταχθεί πλήρης σε κανένα παιχνίδι. Ήταν να γίνει στο κύπελο και νομίζω κάτι μεσολάβησε και ούτε εκεί συνέβη. Δεν θυμάμαι αν ήταν στο πρώτο παιχνίδι του κυπέλου παρόντες άπαντες. Όπως και να έχει, είχαμε και δηλώσεις του Παπαπέτρου για αυτό το μάτς. Ο Παπαπέτρου, ο οποίος θυμίζουμε ότι έχει περάσει μια αρκετά δύσκολη σεζόν, καθώς έχει μείνει εκτός λόγω του τραυματισμού του, αναγκάστηκε να χειρουργηθεί και σιγά σιγά επιστρέφει στην αγωνιστική δράση. Ο Παπαπέτρου, ο οποίος δήλωσε:
Θεωρώ ότι ο παίκτης έχει από μόνος του κίνητρο. Αυτή ήταν ερώτηση σχετικά με το κίνητρο των παιχτών. Γενικά όλο το πράγμα στο συγκεκριμένο μάτς νομίζω περιστρεφόταν γύρω από το κίνητρο που μπορεί να βρουν οι παίχτες μετά από την τεράστια νίκη στην Μαδρίτη. Είναι πολύ σημαντικά αυτά τα μάτς. Με τον Άρη θυμάστε τι έγινε. Εμείς ήμασταν από δύσκολο ταξίδι, μεγάλη νίκη. Δεν πρέπει να έχουμε δικαιολογίες. Θα πρέπει να παλεύουμε και να έχουμε κίνητρο και να σεβόμαστε τους εαυτούς και τον κόσμο που έρχεται να μας υποστηρίξει. Δεν είναι εύκολο μετά από μια μεγάλη νίκη ή ήταν να έχει συγκέντρωση η ομάδα. Μετά το κύπελο έπρεπε να μαζέψουμε τα κομμάτια μας και να πάμε στη Μαδρίτη. Στη Μαδρίτη, όπου τελικά η ομάδα όντως μάζεψε τα κομμάτια της και γύρισε και με την νίκη. Για την δική του κατάσταση, σχετικά σε ερώτηση που έγινε για το σε τι κατάσταση βρίσκεται ο ίδιος, νιώθω κάπως καλύτερα τον τελευταίο καιρό. Δεν έχω το ρυθμό που θέλω, ούτε είμαι ικανοποιημένος. Μπορώ να δώσω πολλά παραπάνω, είναι δύσκολο όμως. Ένα χειρουργείο μέσα στη χρονιά δεν μπορείς να επανέλθεις εύκολα. Είναι δύσκολο και για τον προπονητή να σε βάλει στην ομάδα. Δεν τα λέω για δικαιολογία. Νιώθω καλύτερα και δουλεύω στο μέγιστο για να είμαι έτοιμος. Κάνω βήματα μπροστά και θα συνεχίσω καλύτερα. Βλέπουμε πως ένα πολύ ενδιαφέρον στοιχείο για εμένα είναι ότι όλοι οι παίκτες του Παναθηναϊκού σε δηλώσεις τους δεν έχουν πρόβλημα να κάνουν αυτοκριτική. Και το λέω γιατί χαρακτηριστικό παράδειγμα σε αυτό το θέμα ήταν οι δηλώσεις του Σλούκα στο περιθώριο της νίκης, εν πάση περιπτώσει, με τη Ρεάλ, ο οποίος βγήκε ευθαρσός και είπε στην κάμερα ότι υπήρξαν παιχνίδια στα οποία ήταν πιο ζημιογόνος από ότι βοηθητικός για την ομάδα όσο καιρό προσπαθούσε να επανέλθει από τον τραυματισμό του ή όταν έπαιζε και δεν ήταν στο 100%. Σε ένα παρόμοιο μήκος κύματος είναι και ο Παπαπέτρου, ο οποίος αναγνωρίζει τη δυσκολία του προπονητή να τον εντάξει στο ρόστερ από τη στιγμή που έχει χάσει ένα πάρα πολύ μεγάλο μέρος της χρονιάς. Και γενικά νομίζω ότι αυτό είναι πάρα πολύ λειτουργικό για μια ομάδα, καθώς είναι πάρα πολύ ωραίο οι παίχτες να γνωρίζουν τις δυσκολίες που προκύπτουν και από την απέναντι πλευρά. Και αφού σας πω ότι αν θέλετε να στείλετε κάτι, να μου πείτε κάτι, μπορείτε να μπείτε στο www.powerradio.gr στην ενότητα chat και να στείλετε εκεί το μήνυμά σας να το συζητήσουμε. Αφού επίσης σας πω ότι σήμερα στις 11 έρχεται ο Νίκος Μποζιονέλος με τον ήλιο τον πράσινο σε μια καταπράσινη εκπομπή, να σας πω ότι θα πάμε στην Ευρωλίγκα, θα δούμε το πρόγραμμα και τη βαθμολογία, θα συζητήσουμε για το τι βλέπουμε στην πορεία της κατάταξης. Έχω κάνει μια γενική καταγραφή όλων των παιχνιδιών, όλων των πιθανών συσσαγωγικά αποτελεσμάτων μέχρι τώρα και έχω προσπαθήσει να προσεγγίσω την τελική κατάταξη, προσπαθώντας να αφήσω πίσω οποιαδήποτε οπαδικά κριτήρια. Να δούμε λοιπόν, γιατί φτάνοντας προς τις τελευταίες αγωνιστικές, η Ευρωλίγκα παρουσιάζει, όπως είναι αναμενόμενο, τεράστιο ενδιαφέρον. Να σας πω λοιπόν ότι αυτή τη στιγμή στην βαθμολογία έχουμε την εξής διαμόρφωση. Μετά την ήττα της Ρεάλ από τον Παναθηναϊκό, η Ρεάλ βρίσκεται στο 22-5. Η Μπαρτσελώνα, που για μένα είναι η ομάδα ερωτηματικό που θα ρυθμίσει πάρα πολλά πράγματα, βρίσκεται στο 18-9, στην δεύτερη θέση αυτή τη στιγμή. Ο Παναθηναϊκός, η Μονακό, η Βίρτους έχουν 17 νίκες και 10 ήττες, ισοβαθμούν στην ουσία στην τρίτη θέση. Ο Ολυμπιακός με την Φενέρς έχουν το δικό τους τρενάκι 16-11. Από εκεί και κάτω αρχίζει ο κακός χαμός. Η Μπασκόνια μαζί με την Μακάμπι έχουν 14 νίκες. Η Βαλένθια μαζί με την Παρτίζαν έχουν 13 νίκες. Η Μπάγερν, η οποία κέρδισε τον πρώτο τελικό της επί του Ερυθρού Αστέρα, έχει 12 νίκες. Στις 11 νίκες έχουμε Αρμάνι, Ζαλγκίρις και Εφές. Ο Ερυθρός 16ος με 10 νίκες. Φαίνεται πως η ήττα που έχει μέσα στην Bayern την προηγούμενη αγωνιστική τον βγάζει οριστικά εκτός. Πρώτη τελευταία θέση για την Βιλερμπάν που κέρδισε την Αρμάνι και τελευταία θέση για την Άλμπα με 5 μόλις νίκες. Αυτή είναι η βαθμολογία. Τα ερχόμενα παιχνίδια την Πέμπτη και Παρασκευή αντίστοιχα στις 7 και 8 Μαρτίου. Στις 7 λοιπόν Πέμπτη Εφές με Bayern, ένα παιχνίδι που η Εφές πρέπει να το πάρει για να συνεχίσει να ελπίζει τυπικά στην είσοδό της στα play-in. Η Μονακό
ξεκινάει θεωρητικά μια σειρά εύκολων παιχνιδιών. Θα σας πω όλα τα παιχνίδια παρακάτω. Υποδέχεται τον Ερυθρό Αστέρα. Η Μακάμπι υποδέχεται τη Ζαλγκίρις. Η Ζαλγκίρις η οποία ιτήθηκε από τον Ολυμπιακό και κατά πάσα πιθανότητα με ήττα μέσα στην Σερβία που παίζει η Μακάμπι τελειώνει και για αυτήν η υπόθεση play-in. Η Βαλένθια υποδέχεται την Μπαρτσελώνα. Για μένα σας είπα νωρίτερα, η Μπαρτσελώνα θα είναι ρυθμιστής, θα σας εξηγήσω γιατί. Η Ρεάλ υποδέχεται την Φενέρ και καλείται να βγάλει αντίδραση μετά την ήττα της από τον Παναθηναϊκό. Νομίζω ότι η νίκη που έκανε ο Παναθηναϊκός θα λειτουργήσει διπλά ευεργετικά για την ομάδα μας, καθώς βρίσκω πάρα πολύ δύσκολο η Ρεάλ να χάσει δεύτερο συνεχόμενο εντός έδρας παιχνίδι. Που σημαίνει ότι θα κόψει και μία νίκη από την Φενέρ. Όχι ότι όταν κάναμε κάποιους υπολογισμούς υπολογίζαμε διπλό της Φενέρ, αλλά θα μπορούσε για παράδειγμα αυτή η έκπληξη που ήρθε την προηγούμενη αγωνιστική να έρθει αυτή και να χάνε τώρα η Φενέρ. Οπότε νομίζω πως θα λειτουργήσει υπέρ των ομάδων που έχουν τους ίδιους στόχους με τη Φενέρ. Ο Ολυμπιακός υποδέχεται τη Βίρτους σε ένα παιχνίδι υπερκομβικό και για τους δύο αλλά και για τους άλλους 4-5 που βρίσκονται εκεί γύρω. Ο Παναθηναϊκός την Παρασκευή υποδέχεται τη Βιλερμπάν σε ένα παιχνίδι που πρέπει να κερδίσει τελεία και παύλα. Η Μπασκόνια υποδέχεται την Άλμπα και το τελευταίο παιχνίδι της αγωνιστικής η Αρμάνι υποδέχεται την Παρτίζαν. Τι μας δείχνουν όλα αυτά? Έχουμε φτάσει σε ένα σημείο όπου η βαθμολογία είναι τόσο αλυσιδωτή που με μία νίκη ή μία ήττα εκτός προγράμματος μπορεί να βρεθείς. Για παράδειγμα, ο Παναθηναϊκός από τρίτος στην έκτη θέση. Αρχικά να σας πω ότι την προηγούμενη εβδομάδα είχαμε παίξει το παιχνίδι των προβλέψεων που είχα πει ότι θα βάλουμε και κάναμε ένα πάρα πολύ καλό 6/8. Τα παιχνίδια βγήκαν 8 γιατί ποτέ δεν θα δίνουμε πρόβλεψη για το παιχνίδι του Παναθηναϊκού. Να σας πω λοιπόν τις προβλέψεις μου για αυτή την εβδομάδα πριν πάμε στην ανάλυση της βαθμολογίας και της πιθανής κατάταξης. Στο Εφές Bayern εγώ βλέπω νίκη της Εφές. Πρέπει να κερδίσει η Εφές και βολεύει και τον Παναθηναϊκό. Θα σας εξηγήσω μετά γιατί. Η Μονακό νομίζω πως θα κερδίσει τον Ερυθρό Αστέρα. Στο Μακάμπι Τελαβίβ Ζαλγκίρις για κάποιο λόγο θα πάω με την έκπληξη που λέει Ζαλγκίρις. Θα το ρισκάρω. Στο Βαλένθια Μπαρτσελώνα, γνωρίζοντας πως η Μπαρτσελώνα πάντα δυσκολεύεται σε παιχνίδια Ευρωλίγκας που έχουν να κάνουν με ισπανικές ομάδες, θα πάω με τη Βαλένθια. Ένα παιχνίδι βέβαια που η Μπαρτσελώνα πρέπει να το έχει κυκλώσει, καθώς είναι εισαγωγικά υποχρεωμένη να το πάρει βάσει του προγραμματός της. Η Ρεάλ υποδέχεται τη Φενέρ, θα πάω με τη Ρεάλ. Ο Ολυμπιακός υποδέχεται τη Βίρτους. Νομίζω πως αυτή τη στιγμή το momentum λέει Ολυμπιακός. Για το παιχνίδι του Παναθηναϊκού δεν πρόκειται να πω κάτι. Η Μπασκόνια υποδέχεται την Άλμπα, θα πάω με την Μπασκόνια. Και θεωρώ ότι η Παρτίζαν θα κερδίσει μέσα στο Μιλάνο για να συνεχίσει την ανωδική πορεία στην οποία την έχω κατατάξει. Την Παρτίζαν να σας πω ότι εγώ θεωρώ ότι είναι η μία ομάδα, όπως κάθε χρόνο, αν παρατηρήσουμε τη βαθμολογία, υπάρχει μία ομάδα η οποία κάνει ένα ντεμαράζ και βρίσκεται στα play-off ενώ μπορεί να ήταν οριακά εκτός κτλ. Νομίζω πως αυτή η μία ομάδα εφέτος θα είναι η Παρτίζαν. Σε πολύ λίγο θα σας πω για την βαθμολογία γενικά και το πρόγραμμα των περισσότερων ομάδων για να δούμε περίπου πού μπορεί να καταλήξουν στο τέλος της χρονιάς. Επιστρέψαμε λοιπόν εδώ στο powerradio.gr. Είναι η εκπομπή Courtside και εγώ είμαι ο Παναγιώτης Γαλάνης. Οδεύουμε σχεδόν στο τελευταίο μισάωρο και θα ασχοληθούμε με την βαθμολογία, τις προβλέψεις, ποιες ομάδες μπορεί να μπουν στα play-in, ποιες ομάδες μπορεί να μπουν στα play-off, ποιες ομάδες μπορεί να πάνε σπίτι τους, ποιες ομάδες μπορεί να περιμένουμε ότι θα πάνε στα play-off ή στα play-in και να μην πάνε πουθενά. Από αυτές που είναι λοιπόν, για να το πιάσουμε από την αρχή, νομίζω πως όλοι ξέρουμε πως η Real θα βρίσκεται στην κορυφή της κατάταξης, αλλά από εκεί και κάτω το πράγμα αρχίζει και περιπλέκεται. Θα πιάσω πρώτα την υπόθεση της Μπαρτσελώνα. Να πω λοιπόν για την ισπανική ομάδα ότι έχει ένα πρόγραμμα το οποίο στα δικά μου μάτια δεν φαντάζει και τόσο εύκολο και μετά την ήττα που έκανε με τη Μονακό έχει να παίξει με Βαλένθια εκτός έδρας, Παρτίζαν εντός έδρας, έχει σε διαβολοβδομάδα διπλή έξοδο σε Φενέρ και Παναθηναϊκό, μετά έχει θεωρητικά 3 βατά παιχνίδια με Bayern εκτός, Μακάμπι εντός και μέσα στη Βιλερμπάν.
Έτσι όπως το βλέπω εγώ, μετά την ήττα που έκανε εντός έδρας, σε περίπτωση που ιτηθεί μέσα στη Βαλένθια, θα έχει να υποδεχτεί την Παρτίζαν, η οποία θα καίγεται για νίκη, και θα έχει 2 εξόδους. Τα 3 τελευταία παιχνίδια της τα θεωρώ ως νίκες, οπότε η Μπαρτσελώνα αυτή τη στιγμή, ενώ πολλοί την έχουν για δεύτερη-τρίτη, έχει 3 με 4 νίκες. Αν κάνει μόνο 3 νίκες μέχρι το τέλος, όπως καταλαβαίνετε, το ρεκόρ που έχει αυτή τη στιγμή είναι 18-9. Αν κάνει μόνο 3 νίκες, θα φτάσει στο 21-9. Αν μη τι άλλο, είναι ένα αποτέλεσμα το οποίο είναι αρθριστικά επικίνδυνο. Όχι μόνο για την δεύτερη θέση. Είναι επικίνδυνο ακόμα και για το πλεονέκτημα έδρας. Το πλεονέκτημα έδρας όμως, στο χείριστο σενάριο, στην δικιά μου υπόθεση εργασίας, θα το έχει, γιατί θα το πάρει στην ισοβαθμία με τον Ολυμπιακό. Εγώ δηλαδή προβλέπω ότι η Μπαρτσελώνα θα προσγειωθεί στο 21 με 22. Και αυτό θα γίνει αν κερδίσει μέσα στη Βαλένθια. Ή μέσα στην έδρα της με την Παρτίζαν. Ο Παναθηναϊκός απ' την άλλη, με την νίκη που έκανε στη Ρεάλ, σίγουρα ψυχολογικά τόνωσε πάρα πολύ την ομάδα. Πήρε μια πάρα πολύ σημαντική νίκη στο τυχερό νούμερο που θα λέγαμε ότι κυνηγάει. Έχει να παίξει με την Ασβέλ, Βιλερμπάν. Νομίζω πως αυτό το παιχνίδι ο Παναθηναϊκός θα το κερδίσει. Υποχρεωτικό είναι και το παιχνίδι με την Άλμπα. Και μετά ψάχνουμε άλλες 3 νίκες του Παναθηναϊκού. Εγώ θεωρώ ότι ο Παναθηναϊκός θα βρει τον τρόπο και μέσα σε Ερυθρό και Μπάγερν θα κερδίσει. Που σημαίνει ότι έχει 3 νίκες εντός και 1 εκτός, συν της Μπάγερν 5. Άρα ο Παναθηναϊκός μπορεί αυτή τη στιγμή, με βάση τα νούμερα, να πιάσει το 22. Το 22 για τον Παναθηναϊκό σημαίνει ότι αν η Μπαρτσελώνα που λέγαμε νωρίτερα κάνει 4 νίκες, δηλαδή πάρει ένα επιπλέον παιχνίδι, ας πούμε, είτε με Βαλένθια είτε με Παρτίζαν, ο Παναθηναϊκός θα φτάσει σε ένα σημείο να ισοβαθμίσει με την Μπαρτσελώνα. Σε όλη αυτή την ιστορία μέσα δεν βάζω τη Μονακό, γιατί θεωρώ ότι η Μονακό μπορεί να κάνει και μόνο νίκες μέχρι το τέλος. Αν η Μονακό κάνει μόνο νίκες μέχρι το τέλος, με τις 17 που έχει αυτή τη στιγμή και τα 7 παιχνίδια που απομένουν, μπορεί να φτάσει στο 24. Άρα είναι δεύτερη. Άρα εγώ βλέπω την Real στην πρώτη θέση, τη Μονακό στη δεύτερη με 24 και τον Παναθηναϊκό με την Μπαρτσελώνα πολύ ωριακά στην τρίτη με τέταρτη θέση. Αυτό που έλεγα για την Μπαρτσελώνα για το πλεονέκτημα έδρας, ότι κουτσά στραβά θα βρει τον τρόπο να το πάρει, έχει να κάνει με το γεγονός ότι αν ο Ολυμπιακός κάνει 5 ή 6 νίκες, το 6 φαντάζει βέβαια πάρα πολύ δύσκολο, καθώς έχει και 2 δύσκολες εξόδους σε Εφές και Παρτίζαν. Αν λοιπόν ο Ολυμπιακός κάνει το 5 και φτάσει στο 21, στο σενάριο που η Μπαρτσελώνα δεν πάει πάρα πολύ καλά και κάνει 3 νίκες στα επόμενα 7, θα ισοβαθμίσει με τον Ολυμπιακό. Η ισοβαθμία Μπαρτσελώνα και Ολυμπιακού στην τέταρτη θέση, για παράδειγμα, σε αυτό το σενάριο ο Παναθηναϊκός έχει φτάσει τρίτος. Και στην τέταρτη θέση ισοβαθμεί η Μπαρτσελώνα με τον Ολυμπιακό. Σε αυτό το σενάριο λοιπόν, η τελική κατάταξη στις πρώτες θέσεις είναι η Ρεάλ πρώτη, η Μονακό δεύτερη, ο Παναθηναϊκός τρίτος και στην τέταρτη θέση έχουμε ισοβαθμία της Μπαρτσελώνα με τον Ολυμπιακό, που σημαίνει ότι η Μπαρτσελώνα είναι από πάνω, καθώς έχει 2 νίκες στα μεταξύ τους παιχνίδια. Άρα αυτομάτως βλέπουμε ότι το πλεονέκτημα έδρας του Ολυμπιακού είναι διπλά δύσκολο. Γιατί έχοντας χάσει την ισοβαθμία με την Μπαρτσελώνα, δεν μπορεί να βρεθεί από πάνω. Ο ρεαλιστικός στόχος για τον Ολυμπιακό είναι να βρεθεί πάνω από τον Παναθηναϊκό. Οτιδήποτε άλλο μοιάζει πάρα πολύ δύσκολο αρχικά. Και ακόμα μεγαλύτερο ενδιαφέρον μετά υπάρχει, καθώς αν ο Παναθηναϊκός καταφέρει να φτάσει στις 22 νίκες και βρεθεί τρίτος και να μην είναι πάνω από την Μπαρτσελώνα, θα ισοβαθμεί με την Μπαρτσελώνα. Αν ισοβαθμίσει με την Μπαρτσελώνα, θα πρέπει να την κερδίσει με περισσότερους από 8 πόντους. Θα δούμε λοιπόν ότι εκείνο το παιχνίδι στην αρχή της χρονιάς που ο Παναθηναϊκός είχε πάει στην Βαρκελόνη χωρίς Βιλντόζα και Σλούκα, ο Παναθηναϊκός είχε βρεθεί να χάνει και 25 πόντους
και το μάτς έληξε στους 8 πόντους. Ο Παναθηναϊκός λοιπόν υπάρχει περίπτωση να ευχαριστεί τον Μωραΐτη και τον Παλτσερόφσκι, γιατί θα πάει να παίξει με την Μπαρτσελώνα για να της πάρει μια διαφορά 9 πόντων και να βρεθεί από πάνω. Ο στόχος του Παναθηναϊκού στο παιχνίδι με την Μπαρτσελώνα είναι διπλός. Δεν είναι μόνο να καταφέρει να κερδίσει. Υπάρχει ρεαλιστικός λόγος να χρειαστεί και την διαφορά, η οποία δεν είναι απαγορευτική. Ειδικά για το ΟΑΚΑ και τις διαφορές που έχουμε δει να χτίζει ο Παναθηναϊκός φέτος στο ΟΑΚΑ. Αντίθετα, εγώ έχω υπολογίσει ο Παναθηναϊκός να κάνει ήττες με Ολυμπιακό και Βίρτους. Στη Βίρτους ο Παναθηναϊκός έχει μια διαφορά 14 πόντων να υπερασπιστεί. Αν μη τι άλλο δηλαδή, είναι μια διαφορά η οποία λες ότι μπορώ να την κρατήσω. Η οποία μπορεί να φανεί κομβική. Αν και το πρόγραμμα το οποίο έχει Βίρτους και η κατάσταση στην οποία βρίσκεται φαίνεται να είναι δύσκολο. Η Βίρτους έχει τα εξής παιχνίδια. Έχει να παίξει εκτός έδρας με τον Ολυμπιακό, έχει να υποδεχτεί τη Ρεάλ, έχει να πάει στη Ζαλγκύρης, έχει να πάει στον Ερυθρό, έχει να υποδεχτεί Παναθηναϊκό και Μπασκόνια και να πάει στο Μιλάνο. Η Βίρτους ενδέχεται δηλαδή στα επόμενα 3 μάτς να έχει μέχρι και 3 ήττες. Και μετά να κάνει τις νίκες της. Εγώ στα υπόλοιπα 4 παιχνίδια που κλείνει το πρόγραμμά της την έχω υπολογίσει να κάνει 4 νίκες. Μέσα σε Ερυθρό, εντός με Παναθηναϊκό, μέσα στο Μιλάνο και μέσα με Μπασκόνια. Αν η Βίρτους κάνει δηλαδή 3-4 στα υπόλοιπα 7 παιχνίδια, αν και με τη Βίρτους κανένας δεν μπορεί να είναι σίγουρος. Έχουμε εδώ και 10 αγωνιστικές που λέμε ότι η Βίρτους θα ξεφουσκώσει. Η Βίρτους λοιπόν με 3 νίκες στα υπόλοιπα 7 μάτς ή και 4 έχει 20-21. Δεν πάει πάνω από αυτό το νούμερο. Άρα τελικώς το νούμερο για να αισθάνεσαι ασφαλής είναι το 22. Γιατί όλοι κατά τη διάρκεια της χρονιάς υπολογίζαμε ότι το 21 μοιάζει να είναι αρκετό. Και φυσικά για τον Παναθηναϊκό, αν ιτηθεί εκεί πέρα, δεν πρέπει να ιτηθεί και να χάσει τη διαφορά. Βέβαια ο Παναθηναϊκός, αυτό που κέρδισε με την νίκη μέσα στην Ισπανία, είναι ότι δικαιούται να λέει ότι μπορώ να κερδίσω παντού. Μια ομάδα η οποία έχει κερδίσει μέσα στην Βαρκελόνη, μέσα στην Μαδρίτη, συγγνώμη, αν μη τι άλλο δικαιούται να λέει ότι κοίταξε να δεις, έχω ένα παιχνίδι εκτός έδρας με την Βίρτους, είναι 100% διαχειρίσιμο. Και στα δικά μου μάτια είναι διαχειρίσιμο αυτό το παιχνίδι. Σίγουρα η Βίρτους έχει μια πάρα πολύ καλή έδρα. Αλλά νομίζω πως είναι ένα μάτσο το οποίο μπορεί να το κυνηγήσει ο Παναθηναϊκός. Εγώ θεωρώ ότι με το 20-21 η Βίρτους οριακά θα είναι στην 6η θέση. Για τον Ολυμπιακό, ο οποίος αυτή τη στιγμή είναι έκτος, τα υπόλοιπα παιχνίδια του Ολυμπιακού είναι τα εξής. Έχει να υποδεχτεί Βίρτους, έχει να υποδεχτεί τον Παναθηναϊκό, έχει να πάει στην ΕΦΕΣ, έχει να υποδεχτεί την Βιλερμπάν, έχει να πάει στην Παρτίζαν, έχει να πάει στον Ερυθρό και έχει να υποδεχτεί την Φενέρ. Έχει να πάει στην ΕΦΕΣ νωρίτερα σε αυτό που είπα. Εγώ θεωρώ ότι ο Ολυμπιακός στα υπόλοιπα 7 μάτς που έχει, θεωρώ ότι αν η Παρτίζαν έχει στόχους θα χάσει στην Παρτίζαν και εδώ θα εξαρτηθεί τι θα κάνει η ΕΦΕΣ. Για τον Ολυμπιακό, αναφέρω την ΕΦΕΣ γιατί ο Ολυμπιακός θεωρητικά στο σενάριο εργασίας που έχουμε βάλει θα πάρει τα παιχνίδια με Βίρτους και Παναθηναϊκό. Αν ο Ολυμπιακός κάνει αυτές τις 2 νίκες, έχει έξοδο με την ΕΦΕΣ. Η ΕΦΕΣ στα 2 παιχνίδια που έρχονται έχει να παίξει με Bayern και να πάει στη Βιλερμπάν. Αν η ΕΦΕΣ πάρει αυτά τα 2 μάτς, το παιχνίδι 3 αγωνιστικές μετά με τον Ολυμπιακό για τους Τούρκους στην έδρα τους είναι τελικός. Γιατί μετά το πρόγραμμά τους έχει Άλμπα εντός, Μπασκόνια και Φενέρ εκτός και Ερυθρό εντός. Άρα γνωρίζοντας ότι μετά θα κερδίσουν και την Άλμπα, τυπικά ελπίζουν ακόμα σε είσοδο στη δεκάδα. Γιατί θα έχουν φτάσει σε αυτό το σενάριο στο 15. Οπότε για τον Ολυμπιακό είναι κομβικό να μην κερδίσει η ΕΦΕΣ ένα από τα 2 παιχνίδια τα επόμενα. Εκεί θα τη βρει πολύ πιο χαλαρή και θα μπορέσει να την κερδίσει. Αυτή είναι η ουσία του πράγματος. Εγώ θεωρώ ότι αν πάει ο Ολυμπιακός με την ΕΦΕΣ σε παιχνίδι που για τους Τούρκους θα είναι τελικός, δύσκολα θα φύγει από την Τουρκία με νίκη. Αν λοιπόν ο Ολυμπιακός χάσει μόνο τα παιχνίδια με Παρτιζάν και ΕΦΕΣ, θα έχει συνολικά 21. Γι' αυτό είναι κομβικό για τον Παναθηναϊκό να φτάσει το 22. Το 17 και 5-22 του Παναθηναϊκού είναι απόλυτα εφικτό. Ακόμα και με ήττα σε Βίρτους και Ολυμπιακό.
Οπότε θα δούμε εκεί τι μπορεί να συμβεί και πώς μπορεί να καταλήξει το πράγμα. Ο οποίος Ολυμπιακός τελευταία αγωνιστική παίζει με τη Φενέρ στο ΣΕΦ. Εγώ θεωρώ ότι σε εκείνο το παιχνίδι ο Ολυμπιακός θα βάλει από κάτω τη Φενέρ και θα τη στείλει ή στα play-out ή θα τη στείλει έκτη. Εκεί θα εξαρτηθεί τι θα κάνει η Μπολόνια, η οποία είναι αστάθμητος παράγοντας. Δεν είναι δηλαδή μια ομάδα που βλέποντας το πρόγραμμά της λέμε θα καθαρίσει 1, 2, 3, 4, 5, 6. Αλλά στο δικό μου σενάριο εργασίας έχω βάλει ότι θα καθαρίσει κάποια παιχνίδια γιατί έχω πάει με την φόρμα που έχουν βρεθεί οι ομάδες όλη τη σεζόν. Δεν μπορώ να θεωρήσω δηλαδή μια τόσο σταθερή ομάδα ότι θα πάει να χάσει, ας πούμε, μέσα στον Ερυθρό Αστέρα 3 αγωνιστικές πριν το τέλος, ενώ ο Ερυθρός Αστέρας θα είναι αδιάφορος. Για να συνοψίσουμε μέχρι τώρα, Ρεάλ στην πρώτη θέση, Μονακό στη δεύτερη, τρίτη, τέταρτη Παναθηναϊκός Μπαρσελόνα, πέμπτη Ολυμπιακός. Το 6-7 δεν μπορώ να το υπολογίσω ούτε σε πρόβλεψη. Το 6-7 εννοούμε Βίρτους ή Φενέρ. Σίγουρα για τον Παναθηναϊκό, αν ήταν τρίτος, το ιδανικό θα ήταν να ήταν η Βίρτους. Αλλά νομίζω ότι μπορεί να είναι και Φενέρ και να δούμε δηλαδή μέχρι εκεί δεύτερη τη Μονακό να παίρνει ομάδα από τα play-in, τη Real πρώτη να παίρνει ομάδα από τα play-in, τον Παναθηναϊκό τρίτο να παίρνει την Φενέρ και τον Ολυμπιακό πέμπτο να παίζει με την τέταρτη Μπαρτσελώνα με μειονέκτημα έδρας. Δεν ξέρω γιατί, για κάποιο λόγο θεωρώ ότι η Μπαρτσελώνα δεν θα είναι αυτό που πολλοί περιμένουν. Βέβαια, αν κάνει την νίκη μέσα στη Βαλένθια, η οποία Βαλένθια την επόμενη αγωνιστική παίζει και αυτή τη ζωή της για να μείνει μες στο κόλπο, καθώς αυτή τη στιγμή είναι δέκατη και ακριβώς από κάτω έχει την Παρτίζαν, η οποία είπαμε ότι κατά πάσα πιθανότητα θα κερδίσει το επόμενο παιχνίδι που έχει μέσα στο Μιλάνο, νομίζω ότι θα χαιρετήσει η Βαλένθια σιγά σιγά. Εν πάση περιπτώσει, 6η-7η θέση βλέπω ή την Βίρτους ή τη Φενέρ και μετά μπλέκουμε σε μια διαδικασία που κανένας δεν μπορεί να προβλέψει σχεδόν τίποτα, καθώς οι αποστάσεις είναι πάρα πολύ μικρές. Οι ομάδες είναι πιο ασταθείς από τις πρώτες που θεωρητικά έχουν πάρει κάποια αποτελέσματα και έχουν καθαρίσει κάπως καταστάσεις. Δηλαδή, από την 7η θέση και κάτω, αφαιρέσουμε την Φενέρ και τον Ολυμπιακό, ας πούμε από την 8η βαθμολογικά, στις 14 νίκες δηλαδή, δεν ξέρω ποια ομάδα μπορεί να κάνει το απόλυτο. Το πρόγραμμα της Παρτίζαν, η οποία αυτή τη στιγμή, για να το πάω ανάποδα, είναι 10η, μοιάζει ικανό να της δώσει μέχρι και 6 νίκες. Και λέω 6 νίκες γιατί η Παρτίζαν έχει να πάει μέσα στο Μιλάνο, έχει να υποδεχτεί να πάει στη Βαρκελόνη, να υποδεχτεί Μπασκόνια, Ρεάλ, Ολυμπιακό, να πάει στην Άλμπα και να υποδεχτεί τη Βαλένθια. Αρχικά έχει πάρα πολλά εντός έδρας παιχνίδια. Δεύτερον, έχει μια έδρα στην οποία δύσκολα χάνει ακόμα και σε κακές χρονιές όπως είναι η φετινή, που η ομάδα έχει κενά, είναι ασύνδετη, δεν είναι το ίδιο γκρουπ παιχτών κτλ. Και απ' την άλλη έχει 2 εξόδους, 3, οι οποίες μοιάζουν δύσκολες ή παγίδες. Τη Μιλάνο, ας πούμε, την επόμενη αγωνιστική θεωρώ ότι θα την κερδίσει. Εγώ θεωρώ ότι θα χάσει το παιχνίδι με την Μπαρτσελώνα, ας πούμε. Στο δικό μου σενάριο, στα επόμενα 7 παιχνίδια η Παρτίζαν κάνει 6 νίκες. Η Παρτίζαν με 6 νίκες αυτή τη στιγμή, με 13 νίκες που έχει τώρα και 6 φτάνει στο 19. Με τις 19 νίκες η Παρτίζαν φτάνει μέχρι και 8η. Σε ισοβαθμίες βέβαια μετά, έτσι, σε πάρα πολλές ισοβαθμίες. Εγώ θεωρώ ότι η Παρτίζαν θα είναι μέσα στα play-in. Και θεωρώ μάλιστα ότι θα είναι και ομάδα που από τα play-in θα πάει στα play-off. Και για να το πάω ακόμα πιο μακριά, θεωρώ ότι είναι η ομάδα η οποία θα βγει 8η. Και αυτό θα της φέρει τη Real και θα παίξουν ένα παιχνιδάκι σαν την περσινή σειρά που έγινε το Μάλε Βράσε. Βέβαια, νομίζω ότι το φετινό δεν θα είναι το ίδιο και ότι η Real θα μπορέσει να το διαχειριστεί πολύ καλύτερα. Αλλά με τον Ομπράντοβιτς ποτέ δεν ξέρεις. Νομίζω ότι οποιαδήποτε από τις ομάδες του πλεονεκτήματος και να ρωτάγαμε, η πρώτη ομάδα που δεν θα θέλανε στα play-off με αντίπαλο είναι η Παρτίζαν. Και πιο συγκεκριμένα για τον Παναθηναϊκό, νομίζω ότι η πρώτη αντίπαλος που δεν θέλει είναι η Παρτίζαν και δεύτερος είναι ο Ολυμπιακός. Ο Ολυμπιακός με τον Παναθηναϊκό είναι πάρα πολύ πιθανό να διασταυρωθούν έτσι. Αν γίνουν μια-δυο διαφοροποιήσεις από αυτό το σενάριο που σας λέω, το επόμενο σενάριο αμέσως είναι το 4-5 των δύο ελληνικών ομάδων. Και εκεί ο Παναθηναϊκός χάνει και το πλεονέκτημα. Και το πράγμα αλλάζει πάρα πολύ έτσι, γιατί όπως και να το κάνουμε δεν είναι το ίδιο. Για τον Παναθηναϊκό, ειδικά φέτος, το ΆΚΑ είναι μια έδρα στην οποία
ξέρει να παίρνει αποτελέσματα μετά από κάποια στιγμή. Από όταν βρήκε το ρυθμό του και μετά, το ΆΚΑ είναι απλησίαστο για τους αντιπάλους. Στο υπόλοιπο υπάρχει η Μακάμπι, υπάρχει η Βαλένθια και υπάρχει η Μπασκόνια. Για μένα αυτές οι τρεις ομάδες είναι απρόβλεπτες καταρχήν. Η Μακάμπι έχει ένα πρόγραμμα αυτή τη στιγμή που βρισκόμενη στην ένατη θέση με 14 μπορεί να πιστεύει ότι θα φτάσει μέχρι την 7η. Εν πάση περιπτώσει, το ένα σενάριο, το ένα δεδομένο μάλλον, είναι ότι καμία από τις ομάδες που βρίσκονται αυτή τη στιγμή στα play-in, πλην της Φενέρ που είναι στην ισοβαθμία με τον Ολυμπιακό, το γκρουπάκι δηλαδή του 16-11, από εκεί και κάτω δεν νομίζω ότι υπάρχει ομάδα που θεωρεί ότι θα μπορέσει να φτάσει σε θέση για play-off χωρίς να παίξει play-in. Βλέπω πολύ δύσκολο δηλαδή η Μπασκόνια, η Μακάμπι ή η Βαλένθια να μπορέσουν να μπουν στα play-off κατευθείαν και να φτάσουν στην 6η θέση. Δηλαδή, καλώς ή κακώς, ξέρουμε πάνω κάτω την εξάδα. Το μόνο που δεν ξέρουμε είναι ποιος από τους Φενέρ, Ολυμπιακός ή Βίρτους θα είναι εκτός. Που κανονικά και τη Βίρτους, με βάση τη φόρμα της, δεν θα έπρεπε να την είχαμε εκτός εξάδας. Και βάση του ρεκόρ και τις ισοβαθμίες και όλα αυτά. Τη Βίρτους την βάζουμε εκτός εξάδας, αν και είναι τρίτη αυτή τη στιγμή σε ισοβαθμία, γιατί θεωρούμε εδώ και 27 αγωνιστικές ότι θα ξεφουσκώσει. Δεν ξέρω πόσο εύκολο είναι όταν μια ομάδα ποιοτική και με έναν χαρακτήρα δεν έχει ξεφουσκώσει μέχρι τώρα να ξεφουσκώσει τώρα. Και το λέω γιατί τώρα θα λειτουργήσουν και άλλα πράγματα στις ομάδες. Όπως έχουμε δει κάθε χρόνο. Υπάρχουν ομάδες που φτάνουν μέχρι εδώ και λειτουργεί το ένστικτο της επιβίωσης. Λειτουργεί η δυναμική ότι βγάλαμε τη χρονιά μέχρι εδώ, θα το πάρουμε. Και βλέπαμε και το Παναθηναϊκός. Εγώ θυμάμαι τον Ντεμαράζ του Παναθηναϊκού που είχε κάνει τα 2-3 διπλά συνεχόμενα σε Μιλάνο και Ρωσία ήταν. Δεν θυμάμαι που ήταν το δεύτερο. Τότε που λέγανε όλοι, σιγά μην καταφέρει ο Παναθηναϊκός να κάνει 6 νίκες σερί. Και είχε κάνει 6 νίκες σερί ο Παναθηναϊκός. Δεν το ξέρουμε αυτό δηλαδή. Εγώ θεωρώ πολύ περίεργο αυτό που λέμε όλοι και βάζω και εμένα μέσα. Ότι εντάξει, η Βίρτους μπορεί να ξεφουσκώσει. Απλά η Βίρτους έχει δύσκολες εξόδους. Είναι άλλο το ένα, είναι άλλο το αν θα ξεφουσκώσει. Δηλαδή είναι άλλο να χάσει κάποια εκτός έδρας παιχνίδια ή να χάσει μέσα στην έδρα της από τη Ρεάλ, ας πούμε. Που αυτή η Ρεάλ εγώ δεν θεωρώ απίθανο να πάει μέσα στην Ιταλία για να χάσει. Και τη βλέπουμε και τη Ρεάλ, όχι να υπολειτουργεί. Να έχει ένα ένστικτο ότι ξέρεις κάτι, κάναμε τη δουλειά και τώρα μπορούμε σιγά σιγά να ανασυνταχτούμε και να μαζευτούμε για να παίξουμε τα play-off. Βέβαια, πολλές φορές αυτό δεν βγαίνει σε καλό, αλλά αυτό είναι άλλη ιστορία. Νομίζω πως το πράγμα θα δείξει στην πορεία με την έννοια ότι κάθε αγωνιστική από εδώ και πέρα σίγουρα θα είναι κομβική. Κάθε αγωνιστική από εδώ και πέρα θα βλέπουμε διαφοροποιήσεις πολύ μεγάλες με την έννοια ότι μπορεί να βλέπουμε και μία ομάδα εκτός. Είναι σαν να σβήνουμε ομάδες. Πιο χαρακτηριστικό παράδειγμα, ας πούμε, από την Bayern δεν έχω. Η Bayern πάει να παίξει με την ΕΦΕΣ. Στην έδρα της ΕΦΕΣ. Εκεί πέρα, όποιος χάσει, χάθηκε. Αρχίζουμε και διαγράφουμε. Η Ζαλγκίρις πάει να παίξει με στη Μακάμπι. Άμα χάσει, χάθηκε. Αν απ' την άλλη όμως η Μακάμπι χάσει το παιχνίδι με τη Ζαλγκίρις στην έδρα της, μπλέκει ακόμα και για την ιστορία του play-in. Γιατί αν έρθει η ΕΦΕΣ και της κάνει ένα σερί, μπορεί να πάνε σε ισοβαθμίες. Ή αν κρατηθεί η Μπασκόνια, για παράδειγμα. Είναι γενικά μια λυσίδα η οποία δεν μπορεί πολύ εύκολα να προβλεφθεί αυτή τη στιγμή. Το ένα θα κουβαλάει το άλλο. Η επόμενη αγωνιστική έχει 2-3 παιχνίδια πάρα πολύ σημαντικά και άλλα τα οποία μπορεί να μοιάζουν λίγο λιγότερο σημαντικά, αλλά έχουν να κάνουν δηλαδή με την οκτάδα. Το FS Bayern είναι θάνατός σου η ζωή μου. Το Maccabi Zalgiris είναι ο θάνατος σου η ζωή μου. Το Valencia Barcelona είναι κομβικό για τη μάχη της τετράδας. Το Ολυμπιακός Virtus είναι για την τετράδα. Και η Partizan είναι άμα χάσω χάθηκα που πάει στο Μιλάνο. Αυτά τα παιχνίδια δηλαδή είναι ξέχουσα σημασία. Εγώ θεωρώ ότι η Partizan, μιας και την ανέφερα τώρα τελευταία, θα είναι η ομάδα που θα κάνει τον ντεμαράζ από αυτές. Πρώτη είχα στη λίστα μου τη Ζαλγκίρις. Αλλά η Ζαλγκίρις το πρόσωπο που έδειξε με τον Ολυμπιακό μου δείχνει μπορεί ότι αυτή η άβρα, αυτό του προπονητή κτλ. Μπορεί να έχει χαθεί λίγο. Δηλαδή θέλω να δω πώς θα αντιδράσει τώρα μετά από μια βαριά ήττα από τον Ολυμπιακό μέσα στην έδρα της,
που είχε καθαρίσει όλες τις ομάδες της από πάνω, ή την ΕΦΕΣ ή τον Παναθηναϊκό, με 25 με 20 με τη Βίρτους. Θέλω να δω δηλαδή πώς θα διαχειριστεί τώρα το πράγμα. Νομίζω πως εδώ τελειώνει η Ζαλγκίρις, ας πούμε. Και αυτό θα έχει άμεσο αντίκτυπο για άλλες ομάδες οι οποίες δεν έχουν παίξει ακόμα με τη Ζαλγκίρις, ή αυτόματα για αυτές που παίξανε και χάσανε από τη Ζαλγκίρις. Ο Παναθηναϊκός, ας πούμε, την ήττα από τη Ζαλγκίρις θα την κουβαλάει. Γιατί αν είχε κάνει. Αυτή ήταν μια κομβική νίκη για τον Παναθηναϊκό. Αν είχε κάνει αυτή τη νίκη ο Παναθηναϊκός, θα μπορούσε να πάει παρακάτω πολύ πιο αισιόδοξος. Ο Παναθηναϊκός, αν είχε κάνει νίκη στη Ζαλγκίρις, θα μπορούσε να πει ότι κυνηγάω μέχρι και τη δεύτερη θέση της, όπως πάει το πράγμα. Και μετά τη νίκη που έκανε φυσικά με τη Real. Αλλά αυτά όλα είναι ένα τεράστιο αν. Το μόνο που δεν είναι αν είναι ότι η ώρα είναι 8 παρα 10. Εσείς είστε στο powerradio.gr. Αυτή είναι η εκπομπή Courtside και εγώ είμαι ο Παναγιώτης Γαλάνης. Σας κούρασα με την πολυλογία μου σχετικά με την βαθμολογία της Ευρωλίγκας. Πάμε σε ένα σύντομο διάλειμμα και θα επιστρέψουμε για το τελευταίο δεκάλεπτο και για σήμερα. Μπαίνουμε στο τελευταίο δεκάλεπτο αφού ακούσαμε και το σποτάκι της εκπομπής, η οποία τελειώνει. Όλα είναι μέσα στο πρόγραμμα. Αναλύσαμε τα της βαθμολογίας της Ευρωλίγκας. Είπαμε για την επόμενη αγωνιστική. Είπαμε για τα πιθανά αποτελέσματα. Μένει να δούμε πώς θα εξελιχθεί η πορεία για τον Παναθηναϊκό. Ο Παναθηναϊκός, ο οποίος πρέπει με όλα τα γράμματα κεφαλαία να κερδίσει και δεν μπορώ να πω εύκολα πιστικά την Βίλερμπαν. Θα ήθελα δηλαδή την ομάδα να κατέβει στο γήπεδο και να δω μία άνετη επικράτηση και διαχείριση του προπονητή και μετά να ανασυνταχθεί εν ώψη του παιχνιδιού με τον Ολυμπιακό. Το παιχνίδι με τον Ολυμπιακό έρχεται στις 14 Μαρτίου. Μεσολαβούν δηλαδή 10 μέρες από σήμερα, ημέρα Πέμπτη. Εγώ να σας πω ότι την Παρασκευή έχουμε κανονικά εκπομπή 6 με 8. Την Δευτέρα θα είμαστε μαζί πριν το παιχνίδι. Να δούμε τι άλλο θα ετοιμάσουμε εν ώψη του παιχνιδιού της ερχόμενης Πέμπτης, σε πάση περιπτώσει. Εκεί ο Παναθηναϊκός πρέπει να πάει στο ΣΕΦ και να αποδείξει ότι ό,τι έγινε στο Final 8 ήταν μια άτυχη στιγμή, αν μπορούμε να το πούμε έτσι. Ή ήταν μια στιγμή που η ομάδα δεν ήταν αγωνιστικά στο ρυθμό και το επίπεδο που έπρεπε. Νομίζω πως το ερχόμενο ντέρμπι, από όλα τα μάτς που έχουν παιχτεί μέχρι τώρα, είναι το πιο κομβικό. Και δεν το λέω για να χρυσώσω το χάπι ότι δεν με απασχολεί το κύπελο και όλα αυτά, αλλά αν το βάλουμε κάτω, είναι μια επικράτηση για όποιον από τους δύο έρθει στο ΣΕΦ, που θα του δώσει ψυχολογική τόνωση, θα του δώσει βαθμολογική ένεση τεράστια, ήττα του Ολυμπιακού, γιατί τόσο καιρό εγώ ας πούμε υπολογίζω τα παιχνίδια και προσπαθώ να πάω με το χειρότερο σενάριο για την ομάδα μας, η ήττα του Ολυμπιακού στο ΣΕΦ από τον Παναθηναϊκό θα τον βάλει σε πολύ μεγάλο μπέρδεμα για το τι κυνηγάει και το πού μπορεί να μπλέξει. Καταρχήν, αν ο Ολυμπιακός κάνει ήττα με τον Παναθηναϊκό μέσα στο ΣΕΦ, μετά αν χάσει άλλο ένα παιχνίδι, για παράδειγμα με την Φενέρμπαχτσε που θα έρθει εδώ τελευταία αγωνιστική να παίξει με τον Ολυμπιακό, ο Ολυμπιακός μπορεί να φτάσει μέχρι και 7ος. Ο Παναθηναϊκός με την νίκη που έκανε με τη Real, στην ουσία αυτό έχει πετύχει. Κλειδώνει κατά κάποιο τρόπο την εξάδα αν κάνει τα αυτονόητα. Αν ο Παναθηναϊκός δηλαδή κάνει 4 νίκες, ούτε καν 5, ξέρει ότι θα είναι μέσα στην εξάδα. Ο Ολυμπιακός ακόμα δεν το ξέρει. Ο Ολυμπιακός βέβαια αυτό που ξέρει είναι ότι έχει μια ανωδική αγωνιστική εικόνα. Και ποιοτικά το ρόστερ μετά την προσθήκη των παιχτών που έγιναν μοιάζει να είναι πολύ βελτιωμένο. Αν όμως του στραβώσει το παιχνίδι με τον Παναθηναϊκό, θα έχει πρόβλημα. Και δεν ξέρω τι θα συμπαρασύρει αυτό το πράγμα. Ο Παναθηναϊκός νομίζω πως στο παιχνίδι με τον Ολυμπιακό δεν κερδίζει απλά το πλεονέκτημα έδρας. Για μένα ο Παναθηναϊκός τα ωφέλη που θα πάρει σε νίκη με τον Ολυμπιακό είναι πάρα πολλά σε επίπεδα Ευρωλίγκας. Δεν εννοώ τα ψυχολογικά, τα αγωνιστικά, τα σε έχω κερδίσει και στην έδρα σου 2 φορές και πάει λέγοντας. Εννοώ την πορεία του πράγματος. Νομίζω ότι ο Παναθηναϊκός είναι πάρα πολύ πιθανό να δει αντίπαλό του την Virtus σε περίπτωση που κερδίσει τον Ολυμπιακό στο ΣΕΦ.
Με ό,τι και αν αυτό συνεπάγεται για τον Παναθηναϊκό. Το Παναθηναϊκός Virtus, για παράδειγμα, στα play-off, με πλεονέκτημα του Παναθηναϊκού. Για μένα, άμα δείτε τον Παναθηναϊκό να κερδίζει τον Ολυμπιακό, ψάξτε εισιτήρια για Βερολίνο. Δεν ξέρω πού θα τα βρείτε. Ψάξτε. Ετοιμάστε τα αεροπορικά σας, ετοιμάστε τα ξενοδοχεία σας. Θα είναι πάρα πολύ πιθανό το σενάριο μετά. Δεν ξέρω τι θα γίνει εκεί. Επειδή ακούω διάφορα για 7ο αστέρι και όλα τα σχετικά. Θα ετοιμάζει την επιστροφή του στο top επίπεδο, εν πάση περιπτώσει. Αυτά και με την Ευρωλίγκα. Προσπαθήσαμε να προσεγγίσουμε τα της βαθμολογίας. Την Παρασκευή, έτσι όπως είναι δομημένη και η αγωνιστική, με το γεγονός δηλαδή ότι τα περισσότερα παιχνίδια θα έχουν παιχτεί, νομίζω πως θα έχουμε μια πιο ασφαλή εικόνα για τα δεδομένα. Νομίζω δηλαδή πως θα μπορούμε να πούμε ακόμα περισσότερα, γιατί την Παρασκευή θα περιμένουμε μόνο το παιχνίδι, από τα παιχνίδια εν πάση περιπτώσει που έχουν να κάνουν με τον Παναθηναϊκό, θα υπάρχει μόνο το δικό του παιχνίδι. Όλα τα άλλα είναι για τα γκρουπάκια που ακολουθούν. Οπότε θα ξέρουμε, και δεδομένο από την Πέμπτη το βράδυ συγκεκριμένα, ότι θα υπολογίζουμε ας πούμε μία νίκη του Παναθηναϊκού, θα ξέρουμε πολύ περισσότερα πράγματα και θα το δούμε όσο πάει το πράγμα προς το τέλος. Αυτή ήταν η εκπομπή Courtside. Εγώ είμαι ο Παναγιώτης Γαλάνης. Ήσασταν στο powerradio.gr. Να πω για ακόμη μία φορά συλληπιτήρια στους οικείους της Ρούξη Ντου Μητρέσκου για το χαμό της. Να ευχηθούμε ό,τι καλύτερο σε όλους εσάς. Να θυμόμαστε ότι η ζωή είναι πολύ πιο σημαντική από μία μπάλα μπάσκετ ή μία μπάλα ποδοσφαίρου ή μία μπάλα οποιοδήποτε αθλήματος. Και με αυτό λοιπόν το μήνυμα εγώ θα σας αφήσω και θα τα ξαναπούμε την Παρασκευή μόνο στο powerradio.gr. Να είστε καλά.